Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Είναι το λόγο επειδή, το μπουκωμένο λόγο επειδή, για ακόμη ένα πρωί στους εθέρες του ραδιοφώνου μας, στους εθέρες του ραδιοφώνου σας, του Λίμπερο 107,4. Κοντά μου έχω σήμερα τον άνθρωπο των ειδικών αποστολών, εκεί όπου όταν καίνε τα μικρόφωνα δεν διστάζει να πάρει αναχείρας την εκπομπή. Θα μιλήσεις εσύ σήμερα, γιατί εγώ, φίλε μου Αναστάση, οπα, τι έγινε, και τα μικρόφωνα, ίσως και να μην λειτουργούν και τα μικρόφωνα, εδώ που τα λέμε. Για μιλά, ένα-δύο. Εντάξει, τώρα τα αποκαταστήσαμε. Τι κάνεις, Αναστάση μου, πώς είσαι? Πάρα πολύ καλά, δεν είμαι μπουκωμένος. Δεν είσαι μπουκωμένος, δεν αρρώστησες, δεν συναχώθηκες. Μάλλον δεν θα περίμενα κάτι διαφορετικό από σένα, δεν κρεπάλιασες. Δεν, όχι, ήταν πολύ ήσυχες και αποκρύες. Ναι. Δεν μου άξιζαν αυτές οι αποκρύες. εδώ φτάσαμε κυρίες και κύριοι. Μαζί θα πάμε παρεούλα μέχρι και τις 8. Να ξεπεράσουμε τα συνάχια μας, να ξεπεράσουμε και την ενίστα μας και την τζίπλα μας. Ήρθε να με πάρει ο Αναστάσης από το σπίτι και άργησε, γιατί πέτυχε σε... δεν γίνονται αυτά. Σε αλλαγή βάρδια στο βενζινάδικο. Ναι, στις 5:30. Τι βάρδια είναι. Ναι, δεν γίνεται. Ή θα αλλάξεις 6 ή 7. Όχι, 7 δύσκολα. Όχι, 7 δεν είναι στρόγγυλο. Το 6 είναι το. 6, έδωξε. Λογικά η βάρδια 16, ας πούμε, η βραδινή. Ναι, ωραία είναι αυτό. Ή 12:08, ας πούμε. Ναι. Μία άλλη βάρδια. Αλλά δεν. 5:30, ε. Θα βάλω, φίλε, βάλω στο μπουκαλάκι. 5 ευρώ θα βάλω. Σμπρόξε να φύγω, να πούμε. Ας το καλύτερα. Αλλά εντάξει. Δώσαμε το παρόν, τα καταφέραμε, κυρίες και κύριοι, και είμαστε εδώ δυνατοί και μάχημοι για ακόμη ένα πρωινό. Ήσυχο προμηνύεται. Ήσυχη εβδομάδα διανύουμε τόσοι άλλος. Εντάξει, είχαμε λίγο χθες τα Champions League-άκια. Έχουμε σήμερα τα Europa League, λίγο μπασκετάκι, λίγο το ένα, λίγο το άλλο, τσουπ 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 τσουπ. Το φάγαμε και ήρθε και το Σαββατοκύριακο. Πέμπτη. Είχες, να, νομίζω ότι είναι Τετάρτη, επειδή φάγαμε την Δευτέρα με την αργία. Και πόσο συνειδητοποιείς ότι είναι Πέμπτη, το ακούς και λες, αμάρε παιδί μου. Τελειώσαμε, τα φάγαμε. Οσίου Βενέδικτου Αγίου Βασιλείου και Εφρασίου των Μαρτύρων είναι σήμερα. Εορτάζουν ο Βενέδικτος, οι Βενεδίκτοι, οι Βενεδικτίνοι. Και κέρδε είναι αυτό. Αυτό είναι κάτι. Ναι, Βενεδικτίνοι που ρίχνουν, αν δεν κάνω λάθος, οι Βενεδικτίνοι είναι αυτό που ρίχνουν στα ποτήρια τα διαφανή μπάρμαν και να βάζουν μέσα τα υλικά. Αναδευτήρες, τέτοια. Ναι, βάζεις μέσα νερό για να μην κολλάει, ρε παιδί μου, παιδί, το εναλλάσσεις μέσα στα ποτά και ρίχνεις λίγο Βενεδικτίνη έτσι για το χρώμα, όχι ότι κάνει κάτι. Και εγώ νόμιζα, ρε παιδί μου, ότι απολυμμένη, ό,τι, αλλά μου είπανε μπα για το εφέ είναι, για να φαίνεται έτσι, ας πούμε. Και να φαίνεται καθαρό. Να φαίνεται καθαρό, ας πούμε, να μην κρύβεται. Τα μυστικά, κυρίες και κύριοι, του κάθε επαγγέλματος αναδεικνύονται εδώ στο λόγο επειδή. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους τους εορτάζοντες και τις εορτάζουσες. Ο Εφράσιος γιορτάζει, ο Εφράσιος, ο Φράσιος, η Ματθίλδη, η Ματίλδα, η Θίλδη, η Θίλδα και η Τίτα. Είναι, άκου τώρα τη μέρα είναι σήμερα. Βά, είναι, εντάξει. Είναι Παγκόσμια ημέρα της σταθεράς πι. Α, 3,14 τέτοια. Ναι, το ξέραμε αυτό μέχρι τότε εκεί πέρα. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους έτσι τους... Τους πι. Τους παππούδες. Δεν ξέρω τι... 3,14. Τι είναι αυτή η σταθερά, μάθαμε ποτέ? Ή απλά τις ξέρουμε το να παράγουμε. Μια σταθερά είναι τώρα. Μια σταθερά που χρησιμοποιείς εκεί. Πι ρο τετράγωνο. Αυτό. Κάτι, αυτό είναι διάμετρος. Όχι διάμετρος. Εβαδό. Εβαδό. Το κύκλο. Έχει ο κύκλος εβαδό. Έχει, ρε. Νόμιζα μόνο άμα έχει γωνίες εκεί. Τι μας κρύβουνε. Και Παγκόσμια ημέρα νεφρού σήμερα. Καλημέρα στην πρώτη μας γραμμούλα. Μας κάνει ποδαρικό. Καλημέρα. Καλώς τον αγαλώ. Καλημέρα. Λοιπόν, κάνω έπαρση της σημαίας για το λόγο επειδή και χτυπάω γερτήριο και χτυπάω και κάνω την κόρνα να το 6 με 8. Ρίχτω.
Μάλιστα, όλοι. Από πού ήρθε? 3-6. Από το στρατόπεδο. Άμα φιλούσε. Ωρε, φίλε, αυτό είναι. Αγόρι μου, κάνω έμπαση τη σημαία και γι' αυτό. Και στέλνω χαιρετίζοντα το Top Gun που είπε. Από εδώ και πέρα κάνω έμπαση τη σημαία. Θα ξυπνάτε κανονικά γερτήριο. 6 με 8 και έτσι και πρωινό. Καλημέρα τα υπόλοιπα σε λίγο. Δεν φοβόμαστε τα υπόλοιπα σε λίγο, έτσι. Σε λίγο κατεβαίνω, γιατί τώρα λέω πάνω, γιατί και κρίνω το ξωτικό. Καλημέρα. Εντάξει, ο μόνος άνθρωπος μπορεί να προλογίσει τον εαυτό του με μαεστρία και μαγεία, με τεράστιες φωτιάδες. Κάνω έπαρση, λέει, τη σημαία. Αυτή η κόρη να ακούστηκε λίγο σαν τη μύτη μου, που με όλη την ώρα φρόντου και φρόντου να πούμε με τα χαρτομάντιλα. Μου θύμισε λίγο εμένα. Έτσι, για να ξεκινάμε δυνατά και όμορφα. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Αφού χαιρετήσω πρώτα τον Μάικλ Τζόρνταν, τον Μάικλ Τζάκσον και τον Μιχάλη Μενιδιάτη του ελληνικού ραδιοφώνου, τον Μιχάλη Φωτιάδη λοιπόν, να χαιρετήσω και το ακτύπητο δίδυμο των ελληνικών ερητιανών. Να πω τον φίλο του το Μιχαλέλα και τον Φωτιάδη, λοιπόν θα βγαίνει το πρωί, θα βαράει μια κόρνα, έτσι στα γρήγορα για την έπαρση, αλλά θα κοιτάει κάθε μέρα τι ώρα είναι η Δύση. Και ό,τι εκπομπή να είναι. Δεν θα ξαναπέρνει. Τηλέφωνο. Θα βαράει για την υποστολή και θα τον κλείνει κατευθείαν. Θα τον βάλουν όλοι να πούμε. Τι ώρα έχει. Παρσέ 5-7 έχει ο λαμπαουτάρης. Εκεί θα πέφτει πάνω. Για ένα πρωτόκολλο ζούμε. Στο Χρυσάνθο. Ναι, ό,τι ώρα να είναι τώρα. Θα τον συνηθίσουν και τον περιμένουν για την υποστολή. Πώς όμως. Είχαμε. Έπαρση, ας πούμε, είχαμε το καλημέρα Σάββας παλαιότερα. Ναι, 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 τώρα μας τηλεφωνεί. Καταφέραμε και βγάλαμε τον Σάββα μέσα από τα μηνύματα και τον κάναμε πιο έντονη παρουσία στην εκπομπή. Σήμερα η Παγκόσμια ημέρα ποιή. Ποιή, 3,14. Τώρα, ό,τι αυτό συνεπάγεται. Για ποιο λόγο να το γιορτάζουμε τώρα Παγκόσμια ημέρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι, ρε, εσύ. Το ποιή βγαίνει από τις πρέσπες. Α, μάλιστα, τα είχε. Εντάξει. Για το. Αναστάσιο. Τι έχεις να πεις, Αναστάσιο, γι' αυτό. Να υπολογίσουμε τον εμβαδό της λίμνης, ξέρω εγώ. Ναι. Λοιπόν, δεν είναι μόνο. Το εμβαδό, μήπως το οροπεοθήκης του Ιβάν που αρχίζουν και μπαίνουν ένα-ένα τα. Δεν θα τα λέω όλα εγώ, αλλά σας πω σιγά-σιγά. Ναι, εντάξει, τώρα γιατί το πλήν δεν υπολογίζει μόνο λίμνης, υπολογίζει. Ή του κυπέλου, τα κύπελα δεν είναι στρόγγυλα, αλλά χρειάζεται εκεί πέρα να το υπολογίσει. Σωστό. Σφαίρα, όχι στρόγγυλα, αλλά σφαίρα. Τι διάμετρο πρέπει να έχεις στα χέρια σου το άνοιγμα για να σηκώσεις, ας πούμε, στον Αττικό ουρανό τον double. Όταν είναι πέτσι η σφαίρα, κύριε από το Βόλο, μετρείται πιο χωρίς πι. Μάλιστα. Λοιπόν, το πι δεν είναι μόνο 3 και 14. Τι είναι? Αΐ ο Θεός, ο Μέγας Γεωμετρή. Που σημαίνει το αΐ είναι το 3, αΐ ο Θεός το 4. Και για να τελειώσει, επειδή είναι, δεν είναι πεπερασμένος ο αριθμός. Τι αΐ ο Θεός? Μη και αΐ και στους αιώνες των αιώνων. Τι, όχι εσύ, το έκαναν έτσι, γιατί ο Μέγας Γεωμετρή είναι ο Θεός. Αΐ ο Θεός, ο Μέγας Γεωμετρή. Είναι 3,14, 1, 5 και 7. Μάλιστα. Γιατί πλήρη, δηλαδή στις πλήρες και στους αστρονομικούς υπολογισμούς, στους αστρονομικούς υπολογισμούς που μπαίνει το πι, παντού, δηλαδή παγκόσμια γεωμετρία, και αυτό πρέπει να, χωρίς να είμαι σίγουρο, ο Πυθαγόρας πρέπει να το επενόησει. Πυθαγόρας. Ναι. Πυθαγόρας. Όχι αυτός που γράφει τραγούδια. Α, Πυθαγόρας είπε. Εγώ του γόγξω Ζαγόρας. Τι λέω. Γιατί δεν το θέλω. Πριν με την Τουτούκα να πούμε. Ναι, όχι. Και δύο είχαμε την ίδια αντίδραση. Ο Ζαγόρας. Γιατί να μην το έκανε ο Ζαγόρας. Ο Ζαγόρας το έκανε, βέβαια. Γιατί δεν κατάλαβα. Είναι ωραίος, τόσα τραγουδάει, τι να πει και ένα πράγμα. Έκανε, θα τα υπολογίσουμε όλα εδώ. Όλα εδώ σε αυτή την εκπομπή. Έχει μαθηματική αξία. Μάλιστα. Ωραία, έγινε. Αυτό σχετικά με το κύπελο και το πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ. Έχει, κοίτα, θα χτίσω πολύ όμορφα τη συνωμοσία. Η γεωμετρία, ποιο είναι ο πιο διάσημο γεωμέτρη Έλληνα? Ο Ευκλήδης. Ωραία. Ποιο λένε Ευκλήδη, διάσημο ΠΑΟΞΙ? Όλα δεν είναι. Καλά, αυτό σας, τώρα μιλάμε σοβαρά, ψιλοξευτήλησε. Και αντί να κατέβουν 7-8 παλικάρια από την 4 και να το πάρουν στα όρια του Αμά. Ρε εσύ, στον ημιτελικό με τον Παναθηναϊκό πριν 3 χρόνια, μπήκε ας πούμε, ήρθε μαγιά, το πάω ψήσεις και γιατί να μην είναι ο άνθρωπος. Και αντί να πάει τώρα στον Μουλοχτό, με το υπηρεσιακό ήταν, να πάρει το Ασασέρ, να πάει απάνω ξέρω εγώ,
τη σουίτα εκεί. Πώς έγινε η ιστορία, αυτό το έχει τηλεόραση. Μπαίνει με το αμάξι, ανοίγουν και την πόρτα εκεί από μπαίνει το αστεροφόρο. Κάνει και μια μανούβρα τώρα μέσα εκεί στο στίο. Για πού, για ποιο λέει. Ποιο δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Το βρε. Το δεν το θυμάμαι αυτό να σου πω. Νομίζω σε κάτι ευρωπαϊκά έχει πάει που έχουμε χάσει από τα αποθητήρια. Κάμε τη Σάλκε που μπήκε μέσα. Με τελικό ρε, με το τέτοιο ρε, με το Παναθηναϊκό σου λέω εδώ μέσα. Μπαίνει. Μπήκε μέσα στο κουλουάρ το αυτοκίνητο του Σεγαλότου. Κουλουάρ, ναι. Εντάξει, κι εγώ αν μπορούσε θα μπαινα. Σιγά μην καθόμουν να περιμένω έξω, στριμωχτείτε και λίγο, έλα φλαράκι. Παράλληλα μέσα στο τέτοιο, ούτε οι υπουργοί της Ισπανίας δεν κάνουν μέσα στον Περνάκη. Μάλιστα, δεν το θυμάμαι, αυτό να τέλος πάντων. Έγινε. Εντάξει, α, μας πει καλά ένας άλλος. Να βγει ο Τσακαλώτος να απαντήσει. Σε χαίρε να βγει, σε χαιρετούμε, φιλιά. Έτσι, τσάω. Εγώ νόμιζα να πεις Ευκλήδη, λόγω επειδή υπάρχει και το κολέγιο εδώ στη Θεσσαλονίκη, ο Ευκλήδης που βγάζει αρκετά τσακαλάκια. Είναι ένα φυτώριο. Ένα γεωμετρών. Γεωμετρών, καλά, εντάξει, σε κάνουν κάτι μπουριά εκεί. Σε πω εγώ υπολογισμένα με όλες τις σταθερές. Καλημέρα στην Γραμμούλα, μας περίμενε. Καλημέρα, Μπάμπη. Καλώς το να. Ακούγομαι. Βεβαίως. Λοιπόν, είσαι καλά. Ακούω γρυπωμένος. Καλά, είμαι φουλ συναχωμένος, αλλά εντάξει, θα το ξεπεράσουμε, τι να κάνουμε. Δεν έκανες εκείνο με το Βίξ που σε είπε ο Χριστός. Δεν το έκανα. Έβρασα ριζάκι τελικά και φάγα, το μετάλλιωσα. Τι σου είπε να φας Βίξ. Να βράσω Βίξ. Έτσι τον είπε κάποιος, να βράσεις λέει Βίξ με το νερό και κάτι τον έλεγε. Εντάξει, δεν το δοκίμασα γι' αυτό με ακόμα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, θα το ξεπεράσουμε. Βέβαια θα το ξεπεράσεις και βάλεις το Google, βάλεις στον υπολογιστή που και πότε, να σε φύγει και τη συνάχη, να πάρεις και 50 χρόνια ζωή. Τι είναι το που και πότε? Που και πότε είναι τίτλος τραγουδιού. Του Σάκη. Καλά, πιανού. Λοιπόν, εδώ τώρα σε θέλω για να μιλήσουμε και λίγο πολιτικά επιτέλους, σε αυτήν εδώ την εκπομπή, πώς κρίνεις την φημολογούμενη υποψηφιότητα Σάκη Ρουβά για την Ευρωβουλή. Ο κύριος Μητσοτάκης, πολύ ξύπνιος, που έκανε πρόταση στον Ρουβά να μπει μέσα στο ψηφοδέλτιο, νομίζω ότι θα κάνει έργα. Θα κερδίσει πάρα πολλούς ψήφους. Τέτοιοι άνθρωποι, πετυχημένοι στην οικογένεια και στη ζωή τους, μπορούν να πετύχουν και στην Ελλάδα. Μάλιστα. Άνθρωποι οι οποίοι είναι αποτυχημένοι στη ζωή και στην δουλειά τους και άνθρωποι που δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους δεν μπορούν να βάλουν σε τάξη την Ελλάδα. Άρα την Ελλάδα, την Ευρώπη θα βάλει σε τάξη ο Σάκης. Ο Ρουβάς θα βάλει τα πάντα. Τώρα άμα πάει, τώρα πάει στο εξωτερικό, τώρα ο Ρουβάς, έτσι. Βέβαια. Και τον δει τώρα η Λαγκάρτ. Ναι. Και τον δει η κυρία Μέρκελ. Τελείωσε. Τελειώσαμε. Πίσαν από το χάρτη. Έτσι. Άρα... Θα λιώσουν. Σαν κεριά θα λιώσουν και οι δυο. Ναι. Τώρα ένα δεύτερο θέμα. Είδα τα γκολ της Λίβερπουλ σήμερα. Βέβαια. Τα δυο γκολ ήταν εκπληκτικά. Το πρώτο γκολ και το τρίτο γκολ ήταν εκπληκτικά. Ασύλληπτη ασίστ βγάζει ο Σάλαχ. Στο Μανέ. Ασύλληπτη ασίστ. Στο τρίτο γκολ ήταν η ειδική αναφορά για τον παίκτη που έβγαλε τη σέντρα στο κεφάλι ακριβώς. Με το εξωτερικό, με αν δεις replay από πίσω, εκεί αντιλαμβάνεσαι το εύρος και την... Γι' αυτό παίζουν και στη Λίβερπουλ αυτοί οι παίκτες και δεν παίζουν... Αλλά πέντε μάτσε έκανε να βάλω Σαλάχ, θα το σέρνετε να πούμε, χειρότερος και τον Βάρντα είναι. Δεν τράβηξαν οι Αιγύπτιοι φέτος. Ναι. Προβλέπω τελικό, αν δεν παίξουν πιο μπροστά, Juventus Liverpool. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα της Liverpool να πάρει κάποιον τίτλο. Δεν ξέρω το πρωτάθλημα αν θα μπορέσει να το πάρει. Βρήκε η ώρα του Καραμαλή, ήρθε, αλλά δεν το βλέπω. Ήρθε η ώρα της Liverpool, αν και εγώ προσωπικά δηλώνω θαυμαστής μεγάλος του Ρονάλντο. Λόγω εμφάνισης ο Ρονάλντο είναι εκπληκτικός. Ο Σάκης Ρουβάς του ποδοσφαίρου. Ναι, αυτός είναι αστεός. Και επειδή είναι καλός ποδοσφαιριστής, γιατί νομίζω ότι είναι σαν βιονικός ο Ρονάλντο, αν τον δεις να τρέχει, να παίζει. Εχθές, γιατί είδα και τα γκολ που έβαλε με την Ατλέτικο Μαδρίτης. Τους πήρε παραμάζωμα, σβάρνο τους πήρε, όλη την άμυνα εκεί πέρα. Στο πρώτο γκολ, αν τον δεις, εκείνο που ήταν μαζί με τον Ρονάλντο που πήρε την κεφαλιά,
Το πρώτο τον γκολ. Ο αμυντικός του Ατλέτικο. Ναι, δεν το θυμάμαι τώρα πώς το λένε το παιδί. Του Χουανφράν. Όχι, δεν είναι ανάγκη να τον θυμίσει. Παιδί, δεν το λες και παιδί. Σηκωπάρει λίγο την κεφαλιά. Πώς ήταν, έτσι, ρε. Σηκώθηκε από πίσω ο Βιονικός. Πα, τον έβαλε μέσα στα δίχτυα για αυτόν. Πα, βρε. Έτσι. Μάλιστα. Έγινε. Καλή συνέχεια. Σε ευχαριστούμε, φιλιά. Τσαο, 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 τσαο. Καλημέρα στη γραμμούλα μας, περίμενε. Καλημέρα. Μηδέν εδώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Μηδέν και εδώ. Καλημέρα. Τι έγινε, ρε. Να το σάτε, τα καταφέραμε. Δεν μου λες, ρε Μπατμανίδη. Παρακαλώ. Ξέρεις ποιο θέλω εγώ τώρα στην κλήρωση με τη Λίβερπουλ, ε. Ποιον? Αυτά τα γατάκια της Vodafone. Ναι, στον τελικό να τους πετύχουμε. Όχι, εδώ, αυτή την ομάδα του Φαλάκρα να το κάνω, εγώ το Φαλάκρα να αλλάξω καλά. Όλοι. Φαντάζεσαι να γίνει κανένα τέτοιο. Ναι, ρε φίλε. Ναι. Και εγώ πάντα με τη δικιά της ομάδας δεν μιλάω. Κλείσε ρε σε αμέσως τέρνη. Ας άκουσε τώρα, δεν και φούντωσε. Λοιπόν, για άλλες ομάδες δεν μιλάω, ναι. Ξέρεις. Εκεί σε αυτό το ξενοδοχείο, εκεί στην παραλία που ούτε το όνομά του δεν θα πω, ας πούμε. Ναι, το ξενοδοχείο των Πρεσπών, σε λίγο θα το πεις. Ναι, δηλαδή, καλό, έτσι να το αλλάξω. Σ' άρεσε, σ' άρεσε. Ναι, μ' άρεσε. Εκεί που έχει το τραπέζι να βάλει αυτό το πρωτάθλημα. Ναι, έχει βάλει άλλα δύο κύπελα ήδη. Να βάλει δίπλα και μια μαϊμού. Ναι. Το πρωτάθλημα μαϊμού να έρθουν να δέσουν όλα. Σαν τον γκολ της Σοφάρης στον τελικό του Μουντιάλ. Α, όχι, sorry, δεν είναι τελικός Μουντιάλ. Ποιο? Γιατί... Αυτό που πανηγυρίστηκε σαν τελικός Μουντιάλ στην πόλη τον τελευταίο καιρό. Α, δεν ξέρω, για ποιο λες. Για τον Σοφάρης του Άρη, δεν έγινε τελικός Μουντιάλ στην πόλη. Ναι. Βλάς τρέλας, ρε. Ας προμαυρογατήσε μένα, ρε. Λοιπόν... Γιατί κύπελο ούτε θα το δούνε ούτε θα το πάρουν. Δεν το παίρνει ο ΠΑΟΚ δηλαδή ως φέρος στο κύπελο. Όχι, όχι, όχι. Σε ποιον είναι το κύπελο? Στο Χανούμι θα πάει. Μάλιστα, η ΑΕΚ. Πού θα πάει? Σου έχει δείξει δείγματα η ΑΕΚ τώρα ότι μπορεί να πάρει κύπελο? Γιατί έχει δείξει δείγματα αυτή που στα τρία πέναλτι, στα τρία κόρνερ μπαίνεις πέναλτι. Την τελευταία φορά που χάσαμε, σε άλλη κατηγορία ήσουνα. Ναι, δεν πειράζει ρε φίλε, ας ήμουν σε άλλη κατηγορία, αλλά εγώ περπατάω όρθιος, δεν περπατάω σκυμμένος. Έχει μια διαφορά αυτό. Επιχείρημα ολικής ήταν αυτό τώρα. Ναι, πώς θα γίνει τώρα, εσύ πας τώρα να τα βάζεις με το λαό του Άρη, δεν είναι να το βρε... Εκπροσωπείς το λαό του Άρη. Ναι, πού πας βρε καημένε, τέλος πάντων. Έγινε. Αυτά τα σε φιλούμε, σε περιμένουμε. Να, ο άλλος που περιμένει στη γραμμή τώρα ακούσει ποιος είναι και μετά θα βγω να τον καλύψω. Εντάξει. Έγινε. Τσα, τσα, τσα. Πώς δεν είπες, ήμουν κλειστός επειδή ήμουν σκυφτός να μου. Πώς το έλεγε. Επειδή ήμουν σωστός. Ήταν ατάκα από. Καλημέρα στη γραμμούλα. Μας το κλείσε. Να, μετά τον Πασχάλη κλείσαν όλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον να, καλώς τον να. Άκουσα ότι με ζήτησε. Βέβαια, βέβαια. Πώς λέγαμε, παιδί μου, παλιά ξεκινούσαμε με το καλημέρα Σάββα, ήταν η έπαρση της εκπομπής. Τώρα η έπαρση είναι ο Φωτιάδης και η ντουντούκα του και η κόρνα του. Τι να κάνουμε, τι να κάνουμε. Καλημέρα και στο φίλο τον Πασχάλη. Βεβαίως. Καλά. Ωραία, καλά. Αυτό. Νωρίς κολλάμε σήμερα. Α, τι ώρα. 12.30 ώρα. Όλη τη ζωή μπροστά σου έχεις μετά. Και καλή Δευτέρα μετά. Έτσι, ωα, σούπερ, έτσι, τέτοια να μας λες. Έτσι είναι. Μια χαρά, ωραία. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια, καλή δουλειά. Επίσης, τσάου. Αυτό να σχολάζω 10.30-5 και καλή Δευτέρα μετά. Μας το τρίψε στη μούρη. Σάββατο, Κύριακο, Σάββατο, να το βάλουμε από τώρα. Βάλτε και το, εντάξει, για όλους ακουράτες. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Να, το λαός του Άρη σήμερα βγήκε σοριδόν βγαίνει. Αναστάσεις, σε περιμένει. Γιατί να μην βγαίνουμε, ρε Μπάμπη. Όχι, αυτό λέω. Οι παοξίδες τι κάνουν, κοιμούνται. Πήραν το πρωτάθλημα και κοιμούνται. Ποιον έχεις εκεί πέρα, Αναστάση. Οικονομολόγος. Καλημέρα, Αναστάση. Καλημέρα. Μετατρέπει σήμερα. Τι έκανε του μπάσκετ, ρε Πάοκ. Κερδίσαμε ένα πόντο. Πάντα, την άλλη φορά. Δεν πάτε στο τέτοιο, Όχι, αποκλείστηκε όμως, αλλά αυτό δεν το λέμε. Κερδίσαμε ένα μπόντο. Αυτή την άλλη φορά 8 είχαν... 9. Οχ. Δεν πειράζει. Τι να κάνεις. Τι να κάνουμε, αυτά έχεις βρει. Λοιπόν, Μπάμπη, σ' ακούω λίγο συναχωμένος, σ' ακούω. Τι λίγο, τέρμα είμαι.
Σαν καραμούζα ακούγομαι. Και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Να είπαμε, χθες δεν βρήκαμε λύση. Τι να κάνω. Θα σου δώσω εγώ μια, μια συνταγή. Για πες, συνταγή. Αλλά θα την τηρήσεις, ε. Ναι, ναι. Το βήξε λίγο δεν μ' άρεσε να σου πω την αλήθεια, το φοβήθηκα. Ναι. Σε δύο μέρες άμα γίνεις καλά, θέλω πέντε σουβλάκια. Μπες, ό,τι θέλεις. Εσύ, σε δύο μέρες το συνάχη περνάει, τρεις μέρες κρατάει. Εκκλησία κλείνεις. Τώρα να γίνουμε καλά. Λάθος είσαι. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Το συνάχη δεν φεύγει σε δύο μέρες. Μόλις είναι ο Βάρτης. Εντάξει. Τρίτη μέρα φεύγει. Τρίτη μέρα, ναι, από χθες είναι. Εντάξει, ακούω. Το όποιος με ακούει να την κάνει. Ναι. Ενόπλημα έχεις στο σπίτι σου. Έχω, ναι. Τα βάλεις στη φούχτα σου. Ναι. Το δεξί του χέρι στη φούχτα λίγο. Συγκεκριμένα το δεξί, ναι. Ταλαιπωρημένο. Ναι. Και στη μύτη να το τραβήξεις όσο παίρνεις. Ναι. Το ενόπλημα. Αυτό το κάνεις την ημέρα τρεις φορές. Το βράδυ και θα πάρεις χαμομήλι. Χαμομήλι θα πιείς. Με μέλι. Με μέλι, ναι. Κουτάλι μέλι μέσα. Ναι, να μαλακώσει λοιπόν, το λεμάκι. Το βράδυ που θα πάει να κοιμηθείς, προτού κοιμηθείς, πάλι θα τραβήξεις όσο παίρνει. Μη φοβάσεις καθόλου. Λοιπόν, θα τραβήξεις καλά που θα ανοίξουν τα ρουθούνια και τότε την ημέρα είσαι υπερδίκη. Μα μάλιστα. Τώρα αυτό με το ενόπνευμα λίγο με φοβίζει να σου πω την αλήθεια. Πως την άλλη μέρα είσαι ζάντα φοβάμαι. Την ακούσουμε λίγο. Με τις αναθυμιάσεις, αλλά για να το λες. Την αναθυμιάζεις, εγώ αυτό του κάνω συνέχεια. Μα... Εντάξει. Αφού έχει αποτελέσματα, οι παλιοί ξέρουν. Έχει δοκιμαστεί. Ναι, στα εργαστήρια. Θα το δοκιμάσουμε. Τώρα, άμα του κάνεις, γιατί θέλω πέντε σουβλάκια, Εντάξει, ό,τι θέλεις, τι πέντε. Όχι να τα είδες. Μήπως είναι συνταγογραφούμενο και σου δώσει δύο κι άλλα τρία τον νεοφύ. Εσύ μη μιλάς από δίπλα εκεί πέρα. Μη μιλάς. Ο λαός του Άρη δεν με... Δεν σε, σήμερα σε έχει πάρει με τα μούτρα, γιατί. Δεν μου λες, το πρωί εικόνα τι, της Δαλίκας ήταν. Ο Μιχάλης και τα λύκα οδηγάει. Όχι, έχει ειδική κόρνα, ειδική κόρνα. Τι είναι η γοδία που τα λύκα την έκλειψε. Δεν λες, ε. Τα λύκας κόρνα είναι αυτή. Δεν ξέρουμε τι έχει εκεί πέρα στα τέτοια. Και άμα πει και η κλειωμένη που βγήκε και μας είπε για το Ρουβά. Ρουβάς ευρωβουλευτής. Κάποιος, τι μου, ευρωβουλευτής. Έχουμε και έναν άλλο από τον ΠΑΟΚ εκεί πέρα στο ίδιο ευρωβουλευτή. Βέβαια, Ζαγοράκης, ο Δωρής Ζαγοράκης. Αυτός τι έκανε τόσα χρόνια εκεί πέρα. Τι έκανε, ρωτάς ο Ζαγοράκης. Ψήφισε την κατάργηση του 8ωρου. Τι έκανε ο Ζαγοράκης. 8ωρο. Ποιο 8ωρο. Ποιος δουλεύει 8ωρου. Σωστά, ποιος δουλεύει θα μου πεις. 50 ώρες πρέπει να δουλεύεις σήμερα για να ζήσεις. Μάλιστα. Έγινε, σε χαιρετούμε. Έγινε. Φιλιά, τσάω. Όπως είπα, τη συνταγή, Συνταγή για τα μάτια σου. Μάλιστα, έγινε. Όλο πολύ χημική τώρα αυτό είναι το ένα πράγμα, δεν ξέρω. Αυτό το λόγο μου θύμισε με τα βιομηχανικό Λονδίνο και δεν έχουμε και ρουφά βενζίνα από τη μύτη. Εντάξει, το δοκιμάσουμε, ρε παιδί μου, ποτέ δεν ξέρεις. Τα γιατροσόφια πολλές φορές είναι καλύτερα από τα. Από τα κανονικά τα φάρμακα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα από Εξωτική Σταυρούπολη. Καλώς τον να. Τι από κόκκινη Σταυρούπολη μάλλον. Γιατί εμείς... Γιατί κόκκινη. Οι γνήσιοι Σταυροπολίτες είμαστε Λίβερπουλ. Α, έτσι. Γιατί είχαμε το σύνδεσμο εκεί. Νόμιζα κόκκινη επειδή παλιά έβγαζε Κουκουέ δήμαρχο το 1980. Τσακίρης. Γι' αυτό. Επειδή στην κόκκινη πλατεία. Ναι, γι' αυτό έχει την κόκκινη πλατεία. Αλήθεια. Φαντάζομαι, εικάζω, δεν ξέρω. Έχει, ναι, εδώ κόκκινη πλατεία από πίσω από μένα. Μας πηγαίνει περίπατο το σχολείο εκεί. Ναι. Καλημέρα στον Αναστάση. Καλημέρα. Σας πηγαίνανε περίπου στο σχολείο, δεν ψωνίζατε τίποτε όμως. Του πέσαι για δεν πράγμα από το φούρνο. Ξέρεις, μια χρονιά έχει κάτι νερατζιές εκεί πέρα, έτσι όπως τα λένε οι Αθηναίοι. Τώρα δεν ξέρω στη Θεσσαλονίκη πώς τα λέμε αυτά τα δέντρα. Και παίζαμε πορτοκαλοπόλεμο γιατί είχαμε κάνει την πλατεία καινούρια. Και μας βάλανε να τα μαζέψουμε μετά. Σαν τα παιδάκια αυτά, το έλεγα και προχθές, έσχος. Πρώτο πάλι Σταυρούπολης πήγε και μάζευε την Τούμπα, τα σκουπίδια. Τι είναι αυτά. Πρώτο Λύκειο Τόκιο ήταν αυτό, δεν ήταν. Εκεί μας καταντήσανε. Ναι. Δεν μου λες, τώρα εγώ άλλα ήθελα να πω, αλλά με εκνεύρισε ο Φωτιάδης, βγήκε εκεί με τις καραμούζες. Ναι. Ούτε καν αναφέρθηκε για τη Λίβερπουλ.
Τίποτα. Όχι καν δεν το όχι, είδε. Περίμενε, περίμενε. Είπε, τι? Κάνω την έπαρση. Δεν πρόσεξε. Κάνω την έπαρση και παίρνω μετά για τα υπόλοιπα θέματα. Είπε, έχει, είπε, δεν ξέρω. Είπε, θα πάρει μετά. Δεν ανέφερε καθόλου όμως. Όχι, θα πάρει μετά για τα θέματα. Ναι, αυτό είναι πώς. Εγώ λέω, όχι καν, ούτε καν ήξερε το μάτς ότι είπε όταν. Ναι, έστρε, σε παρακαλώ. Θα έβγαινα, θα έλεγα μεγάλο ότι άλλε Λίβερπουλ αυτά και δεν είπε τίποτε. Μα πώ κάτσε ρε, εσύ, κάποιοι άλλοι, α πούμε παλιά η Έρδη δεν είχε τον Τζομπανάκο. Ως σήμα έναρξης. Όταν, ναι, όταν έκλεινε, όταν έκλεινε η ΕΡΤ. Για τα παλιά τα χρόνια ο Αναστάσης δεν τα ξέρει αυτά. Δεν τα... Έκλεινε η ΕΡΤ. Έπεφτε μαύρο. Α, ναι, κάθε μέρα. Ναι, ρε, παιδί, α, δεν ήταν το... αυτό που. Ο, δεν ήταν 24 ώρα το κανάλι, ήταν τέτοιο. Και όποτε ξεκινούσε το πρόγραμμα έβαζε ένα σήμα, τον Τζομπανάκο, ρε παιδί μου. Έτσι λεγόταν το χαρακτηριστικό. Σαν ένα αρκτήριο. Και εμείς θα έχουμε το Φωτιάδη. Έτσι, έτσι. Τι ήθελα να πω, καλά, από τα γλέντια και τις χαρές αρρώστησες, έτσι είναι φίλε, από την καλοπέρα σε αρρώστησες. Τι ήθελα, επίθεση. Εμείς καθόμασταν, δουλεύαμε εκεί, φρουρίτης. Λαγάνες. Από τις κακουχίες, γιατί με βάζα να παίζω έξω, στο αγιάζι μέσα, εκεί ρεύματα, τον Ατάλο, για να περνάει καλά ο κόσμος. Από αυτά αρρωστήσαμε. Φίλε, πραγματικά, βαλάμε το βάρος. Να αρρωσταίνεις, γιατί τα καρναβάλια όλα αρρωσταίνουν. Όλοι βγαίνουν έξω γυμνοί, τέτοια αυτά. Ναι, εννοείται. Στην Πάτρα δεν ήταν, τι έγινε. Οι άντρες ντύνονται γυναίκες, οι γυναίκες ντύνονται Οι άντρες γι' αυτό ρωστούν, επειδή ντύνονται γυναίκες δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν, ας πούμε, σε αυτό το δύσκολο. Στην κακουχία της ενδυμασίας, ας πούμε, βάλε μήνυ φούστα καλσών και τέτοια. Πώς δεν έχουν γυναίκες, δεν κρυώνουν. Αυτό είναι το αναπάτητο ερώτημα της ζωής. Και το καλοκαίρι ζεσταίνονται πιο πολύ. Το χειμώνα δεν κρυώνουν, πώς γίνεται αυτό, δηλαδή. Έλα μου, ντε, τι να κάνω, θα τα μάθω. Σήμερα που είναι Παγκόσμια ημέρα πι, θα απαντήσουμε σε τέτοια ζητήματα. Θα φτιάξουμε εδώ πύρο τετράγωνο, όλα. Αυτό μου ξέρω. Μάλιστα, έγινε. Σε χαιρετούμε. Τσάω, τσάω. Δεν τι έγινε στην Πάτρα, λέει. 130 περιστατικά πήγαν στα νοσοκομεία, λέει. Γέμισα, λέει, μεθυσμένους. Δεν προλαβαίνανε τα στενοφόρα να παραλάβουν κόσμο. Εντάξει, και φαντάσου πόσοι άλλοι δεν πήγανε. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Καλημέρα, δεν μας περίμενε. Είχε την σύμφωνα λέει με πληροφορίες του thebest.gr, τα συμβάντα τα οποία απαιτήθηκε να μεταφερθούν στο νοσοκομείο της Πάτρας άγγιξαν τα 130. 90 άτομα μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο το βράδυ του Σαββάτου και τα υπόλοιπα την Κυριακή. Στην πλειονότητά τους, όπως εξήγησε η διευθύντρια του ΕΚΑΒ, σχετιζόταν με την υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ, ενώ κάποια λίγα προέκυψαν από τραυματισμούς μετά από καυγάδες με τα πολιτών. Βέβαια, οι μεθυσμένοι ήταν πολύ περισσότεροι, όμως πολλά από τα συμβάντα τα ανέλαβαν προσφέροντας πρώτες βοήθειες σε εθελοντές του Ερυθρού Σταυρού και δεν χρειάζεται και να μεταφερθούν στο νοσοκομείο. Σε πολεμικό τοπίο, είχε ο Ερυθρός Σταυρός. Μοιράζει σίτιο. Το ΕΚΑΒ είχε δύο πλήρως εξοπλισμένα ασθενοφόρα στη διάθεση του κόσμου, το ένα κινείται περιφερειακά της πόλης και το άλλο είχε ως βάση το κέντρο της Πάτρας. Επιπλέον υπήρχαν ακροβολισμένα, λέει, άλλα 12 οχήματα που βρισκόταν διαρκώς σε κίνηση και μετέφεραν κόσμο στα νοσοκομεία. Έγινε δουλίτσα, δούλεψε και τα νοσοκομεία. Ο κρατικός μηχανισμός ανταπεξήλθε. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Καλημέρα, Φοβιτσιάρη. Καλημέρα, δεν την ακολούθησα. Καλημέρα, Αναστάση. Καλημέρα. Ναι. Έχεις παρατηρήσει σήμερα. Τι έχει γίνει. Τι έχει γίνει. Δεν πήρε ακόμα τηλέφωνο από Αθήνα. Ναι, όχι, θα τον ψάχνουμε τίποτα. Δεν ξύπνησε. Δεν έχει πάρει. Είδατε, παίρνει ο Λευτέρης. Γιατί παίρνει τόσα τηλέφωνα. Δεν παίρνει μια φορά, δεν παίρνει τηλέφωνα κατευθείαν όλοι που είναι ο Λευτέρης. Η αξία σου. Είναι σαν το ανέκδοτο, ξέρεις, με το βιολί που άλλος έπαιζε βιολί, το ξέρεις. Όχι, όχι. Έπαιζε βιολί ο άλλος. Πάνε κοιμηθεί η σχόλα από το εργοστάσιο τύπος. 5 ώρα το πρωί, ακούει βιολί. Τι γίνεται, ανεβαίνει, πάμε πολύ. Τι έγινε, ρε φίλε, λέει. Βιολί, λέει, 5 ώρα το πρωί. Φίλε, λέει, κάνω πρόβα, λέει. Έχω, λέει, πρεμιέρα αύριο στο 2, λέει. Τελευταία μέρα, λέει, δεν θα σε ξαναενοχλήσω. Ναι. Καλά, καλά. Πάει πάνω, την επόμενη μέρα στη δουλειά με τα 1000 δόντια. Πάει να κοιμηθεί, λέει, έγινε πρεμιέρα, ωραία. Πάει να κοιμηθεί, ξανά. Πού, βιολί. Ανεβαίνει πάνω, πολύ καλά, δουλεύει, δεν το λέει. Χθες δεν ήταν, σήμερα το πρωί δεν ήταν η πρεμιέρα. Φίλε, λέει, αναβλήθηκε, λέει, 1000 συγγνώμη, λέει, δεν θα σε ξαναενοχλήσω. Τελευταία μέρα, λέει, δεν θα σε ξαναενοχλήσω. Αυτό γινόταν, μπορεί να το πω εγώ, καμιά εβδομάδα τώρα, τελευταία μέρα. Ένα βράδυ δεν ανεβαίνει ο από κάτω πάνω. Λέει αυτό το διονυτής, τι έγινε, λέει, γείτονα, τώρα που έμαθα, λέει, τα μπινιλίκια του να πούμε, λέει, τι, να κατεβώ, λέει, να δω, να πούμε, πώς έγινε τίποτα. Κατεβαίνει κάτω, το βλέπει να πούμε, γυμνό τσίτσιο, πάνω κάτω. Τι έγινε, φίλε, γιατί δεν ανοίξει. Τελευταία μέρα το λέει. Αύριο θα σε
Έτσι. Μάλιστα. Να είσαι καλά. Για το Σόφι, τι να κάνω, παιδιά, θα φτιάξω βιντεάκι να ακολουθήσω όλα τα για το Σόφια. Αυτό θα κάνω. Εντάξει. Αναστάσιο, κάτι για τον μπάσκετ. Εγώ αν ήμουν να πάω ξύς φίλε, σήμερα πολύ νευριασμένος. Νευριασμένος, γιατί? Βέβαια. Συμπάντη, πού θα ξαναβρει τέτοια πλάκα μου κάνεις τώρα? Καλά, εντάξει. Πού θα την ξαναβρεις? Και στα δύο μάτς οι Αμερικάνοι δεν τράβηξαν καθόλου. Πως φαίνεται ότι δεν το είδε το μπάτς. Δεν το είδε το μπάτς. Η ευκαιρία σου να πάνε τους σκοτώσεις. Να τους σκοτώσεις κανονικά. Δηλαδή δεν παίζονται πουθενά. Και βάζουν 50 τους σκόντους και δεν παίζουν να τους πάρει στο παιχνίδι. Αφού η ομάδα είναι διαλυμένη. Από ποιον, σε ποιον ανεβριάσεις? Εκεί είναι το θέμα. Σε ποιον ανεβριάσεις και γιατί? Να νευριάσω, ξέρεις, δηλαδή να πω το γαμό το αυτό. Άλλο το αυτό και άλλο να νευριάσω. Δεν έχεις σε κάποιον να απευθυνθείς. Τι, η ομάδα είναι... Τι να πεις, άρε γκος, μόνο 6 μήνες έχεις απλήρωτο. Ναι, αυτό, τι να πεις. Δύσκολα τα πράγματα. Είμαι το Μαργαρίτης, φιάρε παιδί μου, το παιδί έχει κάνει καταπληκτικά. Κόρτεψε να λιποθυμίσει χθες μέσα στο γήπεδο. Χθες του φεύγει μπάλα από τα χέρια, τον έβλεπε. Δεν άντυχε, ναι. Τι κάνει, να φεύγει μπάλα σε δύο επιθέσεις εκεί στο κρίσιμο. Εσύ ήταν... Το κύριε Ματσίλη, τι βάζεις εκεί στο τέλος, ραγόρι μου, εκείνο το τρίποντο ήταν, εγώ πιστεύω. Όχι, εκεί που έχασε την μπάλα, πάει διαφορά στους 3 πόντους και βγαίνει ο ΠΑΟΚ 2-3 φορές, δεν μπορούσε να βάλει ένα τρίποντο. Να την πάει διαφορά στους 5 και να βάλει πολύ δύσκολα μετά στην ΑΕΚ. Εκεί και εγώ πιστεύω ότι τις δύο συνεχόμενες που έφτασε ο Μαργαρίτης την μπάλα μέσα από το χέρι. Ναι, εκείνη το σημείο. Εκεί ήταν. Μάλιστα. Καλημέρα. Κάθε να ταλαιπωρήσετε. Κάθε να ταλαιπωρήσετε. Άμα φοβάται. Εντάξει, όποιος φοβάται πέφτει και κοιμάται. Πάει ο Ρεπέος σπίτι και κοιμάται. Καλημέρα. Φιλιά, τσαό. Το είδε στο μπάσκετ. Δεν πάρει έτσι αυτό. Ρεσιάνα σε απευθύνεται, Ρεσιάνα στάζει. Δεν τράβηξε αν ήξερε να πούμε τα παλαιά και τέτοια. Το παρακολουθούσα και έπαιζα λίγο προ και έβλεπα το σκορ. Λέω εντάξει, άμα πάει στο συν 5, θα πάω να το δω. Ναι, θα πάω και Λευκό Πύργο. Ναι, εντάξει. Και παλατάκι, άμα χρειαστεί. Νομίζω ότι οι περισσότεροι κάπως έτσι το παρακολούθησαν χθες στο μπάσκετ. Βάλανε λίγο πρώτη περίοδο, είδαν εκεί το 5-10 σε κάποια στιγμή που ήταν το παιχνίδι. Και λες. Λες αυτό με το που περνάει η ΑΕΚ, τελειώνει, ξέρω εγώ, κανένα δύο πόντους πάνω στο πρώτη περίοδο. Το κλείνουνε και το ανοίξαν λίγο κάπου στο τέλος. Ήταν. Καλά, γενικά δεν μπορώ να παρακολουθήσω μπάσκετ έτσι, άμα δεν έχει πολύ ενδιαφέρον. Αν είναι τελικός, μη τελικός. Δηλαδή να έχει ενδιαφέρον. Μάλιστα. ΠΑΟΚ, ας πούμε, όταν δεν πάμε γήπεδο. Και έμαθες εσύ ως ΠΑΟΚ, ξέρεις να βλέπεις πολλούς τελικούς και μη τελικούς. Εννοείται τώρα, εντάξει. Έχω ακούσει όμως από τους παλαιότερους ότι το μπάσκετ μας κράτησε στα δύσκολα χρόνια. Λοιπόν. Θα πάμε να κάνουμε την πρώτη μας μικρή διαφημιστική ανάπαυλα, 6 και 37 πρώτα λεπτά. Ξεπεράσαμε λίγο τον χρόνο μας και θα επιστρέψουμε εδώ δυνατή να θέσουμε επιτάπητο όλα τα ζητήματα που θα μας απασχολήσουν και την σημερινή ημέρα. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο λόγο επειδή στον Λίμπερο 107,4 στο πρωινό της Τεταρτού, της Πεμπτούλας μας που είναι σαν Τετάρτη 14 του Μαρτίου. Είναι σήμερα αυτή η μέρα, συν της άλλης. Η μέρα μπριζόλας και πεολυχίας. Πάλι! Δεν είναι συνεχόμενη χρονιά που με λόγω επειδή αυτή τη μέρα. Είσαι σε αυτήν. Είδες για τους λάτρεις στατιστικής. Τι είναι εδώ πέρα. Ενθουσιάστηκε ο φίλος μας ο Αναστάσης. Γιατί τώρα έφαγα φλασίδι ότι δεν το είδα από τα ίντερνετ από μόνος μου να τα λέμε και αυτά. Δεν τα γράφησαν σήμερα. Σου είχε χαραχθεί. Ναι, ότι είναι μία ημέρα μετά ένα μήνα μετά του Αγίου Βαλεντίνου. Πάντα πέφτει η Παγκόσμια ημέρα μπριζόλας και πεολυχίας, κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορτάζοντες και τις εορτάζουσες. Μια εορτή όντως που ξεκίνησε το 2002 με πρωτοβουλία ενός συναδέλφου ραδιοφωνικού παραγωγού. Βεβαίως. Στις Ηνωμένες Πολιτείες στον ραδιοφωνικό σταθμό 103,7. Παραλίγο, ναι. FNX στο Rhode Island του Tom Bertsy. Και λογίζεται ως η ανδρική εκδοχή της ημέρας του Αγίου. Λες και τι για το Αγίου Βαλεντίνου είναι η γυναικεία ημέρα. Δεν ξέρω τώρα ο κύριος ο συγκεκριμένος. Και είπε ότι θέλουμε να γιορτάσουμε μια καλοψημένη μπριζόλα και συνέχεια την υπέρτατη ειδονή, όπως έχει δηλώσει στο παρελθόν ο συγκεκριμένος ο επινοητής της της εορτής ταυτής. Ωραία, εντάξει. Τώρα, με συγκλονίσει βέβαια το ότι τυχαίνει αυτή τη μέρα να είμαι στο λόγο επειδή. Έτσι, εντάξει. Πώς γιορτάζουμε. Καλύτερα από τον Άσο του Βαλεντίνου. Σίγουρα. Και να είμαστε δυο μας γιατί γιορτάζουμε εδώ πέρα, εντάξει. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Καλημέρα, τα γούρια. Νάτος, καλημέρα.
Λοιπόν, θα ανοίξει το Messenger, σου έχω στείλει τη Μαριάννα. Μάλιστα, τη Μαριάννα. Ποια είναι η Μαριάννα? Πάτα. Εντάξει, παιδιά, εδώ live συμβαίνει τώρα. Εδώ ανοίγω το Messenger και παρακολουθείτε κι εσείς τη Μαριάννα. Αυτή τι λέει μέσα, η παθολόγος μου. Η παθολόγος του Φωτιάδη, ναι. Μπράβο. Ναι. Σου στείλα το κωδικό για το κινητό που κάνει 3.000. Ναι, ναι. Πάτα. Άνοιξε το. Τα βλέπω. Μου έχει στείλει τις καρτούλες φωτογραφημένες, κυρίες και κύριοι. Ναι, τα έχω δει. Ναι. Πάτα και πόσο στοιχίζει το κινητό. Ναι, ναι. Δεν γράφει. Νόκια λέει. Γράφει. Πάνω κωδικό, έχει κωδικό. Ναι, 8800 άρτε gold. Τώρα τι σημαίνει. Ναι, πάτα το λεγίνο εκεί και θα μπει μέσα και να δει 3.000 δολάρια κάνει εκείνο εκεί. Μάλιστα, θα το ψάξω να σου πω. Εντάξει, ναι. Καλημέρα. Λοιπόν, θα περάσει από το φούρναρ γιατί ετοίμασα επειδή πρωινό για το λίμπερο. Σαν λόχος που είναι το λίμπερο, 6-8, έκανα την έπαρση τη σημαία, έβαλα την Τουντούγκα. Τώρα, 8 η ώρα, μόλις τελειώσει, θα κάνουμε κατέβασμα τη σημαία. Κατέβασμα. Πώς λέγεται όμως, έπαρση είναι ωραία λέξη. Τώρα, κατέβασμα τη σημαία δεν υπάρχει άλλη λέξη. Υποστολή. Υποστολή. Αποστολή. Ναι, αυτό. Αυτό μπορούμε. Και τι είπε το Μαλλιοτάγαρο. Το Μαλλιοτάγαρο. Ναι, δεν φτάνει που τον κάνουμε. Τον κάνουμε, έχει φτάσει μέχρι Αμερική και έχει ακουστεί και καλημέρα το αράβο μας, το πάρο μας. Δεν είναι, είναι Τουντούγκα, πες το να. Είναι Τουντούγκα, συλλεκτική. Πες για το Μαλλιοτάγαρο, βγήκε να σε κράξει, λέει, έπαιζε η Λίβερπουλ χθες και δεν είπες καν κουβέντα. Θα σου πω και ένα καινούριο νέο. Μάλιστα. Αλλά μέρα από, μετά από την. Δεν θα το πω, σε ποιο κανάλι θα πάω. Είναι για καλό σκοπό. Είναι για τα πραγματικά τα παιδιά. Αυτά που έχω μαζέψει ολόκληρη σακούλα. Καπάκια για να μπορέσω να δώσω σε μια εκπομπή που είναι αθηναϊκό κανάλι. Ναι, όχι, να την πεις αυτή την εκπομπή. Γιατί να μην το πεις, αν είναι για καλό σκοπό, δεν. Ναι, γιατί Τζίνα Κουτσελή. Εκεί θα είμαι. Γιατί? Τζίνα Κουτσελή. Ποια είναι αυτή? Στο Star που δείχνει. Ζήνα, αυτό με τη Ζήνα. Ναι. Πότε θα εμφανιστείς εκεί? Θα έρθει η ώρα του, θα έρθει. Να μας τα πεις αυτά, τι πλάκα κάνεις. Είδες, έχω στείλει φωτογραφίες με τη Ζήνα, την έχω πάρει και εγώ και την κάνω ένα πρωτρέδο μικρό. Ναι. Και θα εμφανιστώ εκεί, έχω μιλήσει. Αλήθειες με τη Ζήνα λέγεται η εκπομπή. Ναι, αλήθεια με τη Ζήνα. Πόσο πιο σε αθλητικό ραδιόφωνο πρέπει. Λουτρό αλήθεια. Το άλλο είναι ότι μεθαύριο πώς θα με ακούς όταν θα κατέβω κάτω. Δεν θα είμαι από εδώ, θα έχω τον Ιτζιαλ, τον Λευτέρη. Και ένας απολωνιστής θα σε μιλάει από κάτω με Αθήνα. Μεθαύριο. Πώς θα γίνει? Πότε πηγαίνεις? Άρε μπάπη μου, όταν κατέβω και μείνω κάτω Αθήνα και μετά. Ρε μπάπη μου, από εκεί θα σε μιλάω. Από εδώ το εξωτικό τριάδι μετά θα είναι τέλος. Βάρα την κουβούδα. Βάρα την κουβούδα. Για να ξυπνήσουμε, γιατί ακόμα δεν ξυπνήσαμε. Δεν έχει τώρα, δεν έχει, άσε τώρα. Ήταν μια φορά στην έπαρση της σημείας. Με το ΝΕΣ δεν ξύπνησε κανείς. Άστα να πάνε. Τίποτε. Ναι, κάνω νες γιατί είναι λίγο έτσι το λεμάκι μου αυτά και τέτοια. Δεν πειράζει. Σου στείλα εγώ τη Μαριάννα. Τα είδα. Παθολόγο μου. Θα θέλω να ανοίξεις για να, να πιστέψουν ότι στοιχίζει τόσο, ναι, τόσο το κινητό. Ναι. Παιδιά τα βλέπετε όλοι. Πιστεύω τώρα ότι το αντιλαμβάνεστε. Εγκρίνει. Ναι. Το βλέπετε όλοι εδώ ότι είναι 3.000. Λοιπόν, αυτά, ναι, αγόρι μου. Έγινε. Καλημέρα. Σε ευχαριστούμε. Έγινε και τα λέμε. Φιλιά. Καταιγιστικός ο φίλος μας ο Μιχάλης Φωτιάδης. Έβαλε όλα τα θέματα σε μια τάξη. Το πάνε να υπάρχει ατζέντα. Έτσι. Το κυριότερο. Και είδηση σοκ. Θα εμφανιστεί, λέει, στην εκπομπή Αλήθειες με τη Ζήνα στο Star Channel. Το κάθε μεσημέρι, νομίζω. Δεν ξέρω. Ο τίτλος είναι έτσι. Λες μόνο παπατζηλίκια πρέπει να είναι. Αλήθειες. Εδώ θα μιλήσουμε για αλήθειες. Θα μπορούσε να είναι σε αθλητικό ραδιόφωνο, αν είναι τα τιτλάρα κανονικότατα. 2-31-0-287 και 3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526. Και λόγω επειδή στα Facebook εκεί μας στέλνει ο Φωτιάδη στα inbox και σας τα παρουσιάζουμε και εμείς. Τα ανοίγουμε για να τα δείτε όλοι. Και εκεί επικοινωνείτε με την εκπομπούλα μας. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Να του πω, ποιος είναι? Εμπρός στον δρόμο που χάρισε ο Φωτιάδης. Μόνο με κόρνες, τελείωσε. Θα ξυπνάμε. Γιατί η δικιά μου τι είναι? Έτσι, σαν την είπαμε. Τι με είπε, τι με Φωτιάδης, ξύπνα μπάμπι. Ξύπνα μπάμπι, λες, έστειλα το inbox, διάβασα πάνω. Στο μεταξύ,
παίζει ο κωδικός να είναι 3.000 τόσο και να νομίζει τόσο ότι είναι η τιμή 3.000 τόσο. Είναι ο κωδικός. Παιδιά, τέλος πάντων. Δεν μπορώ να σας τα μεταφέρω όλα αυτά τα συγκλονιστικά που γίνονται. Ελά, ρε, 3.000 δεν κάνει ούτε αφήρματος που μιλάει με την Τζαμάικα που θα πάει ο Λευτέρης. Μπορεί να κάνει τηλέφωνο. Γιατί να μην δεν κάνει, δεν κατάλαβα. Καλό, εντάξει, εγώ δεν είναι έτσι να τα ακούσουμε. Να πούμε, μα στείλει και εμά inbox. Πάρω τηλέφωνο. Δώσε κόρνα στο λαό και αποχώρησε. Δώσε μια ακόμα. Ρίξε. Είπαμε είναι από ταχυδρόμαυτη. Ναι. Έτσι. Ξυπνάτε. Καλημέρα στη γραμμούλα. Με θύμισε. Στάθη ψάχνει πολύ και θα ανέβαινε το σκούλα. Που ήταν δύο κόμπες το βλέπω. Κούλα μου τα βγω. Δεν σε ακούμε καλά. Είναι μπουκωμένο. Συνεχωμένο. Βάλε βίξ στο κινητό. Έλα, γιατί... Ναι, ακούω, αλλά λίγο μπουκωμένος ακούγεσαι. Λοιπόν, με θύμισε ο Φωτιάς, ναι, τον ψάχνει που έλεγε στο ανέκδοτο στην κούλα με τις κότες. Το βλέπεις, λέει, κούλα μου τα αυγό. Δεν το θυμάμαι ρε, αυτή τη σκηνή. Λέει, κούλα, ήταν δύο κότες. Έκανε μία ένα αυγό, να το βλέπεις, λέει, κούλα μου. Και το πούλησα, λέει, στο αφεντικό μου 10 δραχμές. Λέει, έλεγε, λέει, όπα, το φάγαμε πέσιμο. Έλα εδώ, πες λίγο μια κανένα. Όχι μικρή. Καλημέρα πουλάκι μου, τι κάνεις? Αγούρο ξεκινένο. Είσαι καλά, σε ρωτάει ο Μπάμπης, είσαι καλά? Ναι. Ναι. Τι κάνεις? Τώρα ξύπνησες? Τι κάνεις? Καλά είμαι, καλά είμαι. Εσύ πότε θα μας έρθεις στο στούντιο? Να πούμε τραγουδάκια. Άστο τώρα, μην το ταλαιπωρείς, ρε, μην το ταλαιπωρείς το μωρό. Δεν ξέρεις, εντάξει. Θα σε φέρει ο μπαμπάς. Θέλω να το αφήσει και η μαμά μου. Να σε αφήσει η μαμά σου. Τίποτα αυτό. Αυτό ακριβώς. Φιλιά, φιλιά. Σήμερα μπορούμε να φύγουμε και σε 7. Να φύγουμε και σε 7. Αυτό το καημένο το κοριτσάκι. Ρε, θα στο πάρει, σου είπα το παιδί, πρόνοια, ρε. Το καημένο. Καλημέρα στη γραμμούλα. Την ψυχούλα, καλημέρα. Από τα μούτρα το έπιασα, αλλά το βγάλει που είναι αέρα. Ναι, ναι. Θα βγει λογοπηδή σήμερα. Ήταν τόσο παραστατικό που ήταν μπροστά του, το φανταζόμουν έτσι να τρίβει τα ματάκια του. Δεν θα το πατάει, το πιάνει, άλλο το λέει. Έλα, πε καλύτερα. Με το μαλάκι να κατεβαίνω να τρίβει το μάτι. Ναι, το μάτι. Καλά, άστε με τώρα, ρε. Καλά, πάτε τουαλέτα. Καημένο. Εντάξει, βοηθάει το λόγο επειδή στην πρωινή ευεξία και κούρα. Γι' αυτό. Θέλω να πω ότι είναι εκπομπή που ανακουφίζει. Αυτό θέλω να πω. Ανακουφίζει την πρωινή ενούριση. Ναι, ναι. Αλλά στα διαλύματα. Ναι, ναι. Κάνει καμιά βλακία στο μέσο του μισάωρου να πάει για τουαλέτα. Όχι, όχι. Στις 6.30, 7.00. Έτσι, έτσι, έτσι. Προγραμματισμένα. Φίλε μου Μιχάλη, φοβάμαι ότι θα σε τρομάξω. Αλλά υπάρχει ένα κινητό 7.600 ευρώ. Όπα. Πιο ακριβό, μάλιστα. Ναι. Είναι το Vertu. Αυτά είναι χαρακτηριστικά, είναι χειροποίητα. Vertu, το TI. Έχουν πάνω δέρμα, κάτι βιδούλες, το δέρμα είναι βιδωμένο πάνω στο τέτοιο. Είναι χειροποίητα αυτά. 7.600 έκαστο. 7.600, φίλε μου Μιχάλη. Και μιλάμε μάπα, επεξεργαστή Android 1.7 και τέτοια. Τίποτα. 64, 8, 8 MP κάμερα, ούτε καν ας πούμε 32, 500, να έχει 500 megapixel κάμερα. 8 είναι απλό το κινητό. Παίρνεις και με το ζόρι μιλάς στο λόγο επειδή. Ναι, είναι πανάκριβο. Ναι. Το οποίο εντάξει έχει και μια υπηρεσία που λες Μπάμπη, και καλά παίρνει τηλέφωνο ρε παιδί μου, λες ας πούμε σαν τη Mike αυτή που διαφημίζει το άλλο το τέτοιο. Λες ας πούμε βρες μου δύο εισιτήρια για θέατρο. Σου βρίσκουνε. Λες ας πούμε μια πτήση για Λονδίνο, σου βρίσκουν. Αυτή η υπηρεσία φίλε, τον πρώτο χρόνο για την υπηρεσία μόνο, έτσι, 2.400. Έδινες. Τον πρώτο χρόνο, ναι. Μάλιστα, ωραία. Για να σου βρίσκουνε κότερο διαθέσιμο προς ενοικίαση και τέτοια. Κάτι που χρειάζεται το καθένας. Ένα application. Ένα τέτοιο αγόρασε ο φίλος του το Κορδελιό. Ναι, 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 ναι. Το ψάχνω. Τι έχει γίνει τώρα στο Κορδελιό εκεί πέρα? Όπο φίλε.
Έτσι θα τον καταλάβουμε, ρε. Έτσι θα τον καταλάβουμε. Καλά, κοίταξε το κορδελιό και να έχει. Μπορεί να το έχει αποκτήσει και κάπως αλλιώς. Το κίνητο δεν είναι απαραίτητο. Ναι, μεταφερθού κυκλοφορούν ούτως ή άλλως το κορδελιό. Ναι, εντάξει. Για αυτό το θέμα, ρε φίλε. Εγώ θυμάμαι πολύ παλιά τώρα, σε έναν αγώνα στην Τούμπα, ο οποίος όλος παραδόξως είχε ακολουθήσει το Final Four εδώ του κυπέλου Ευρώπης. Με τον Παναθηναϊκό, ναι, που το είχε κατακτήσει, ήταν μεσοβδόμαδα. Ναι. Και την Κυριακή παίζει ο ΠΑΟΚ με μια καβάλα, κάτι τέτοιο, ρε παιδί μου, να πω λίγο τι να είναι. Όλοι οι θύρα 4 ήταν με γυαλιά καινούρια. Αυτό θυμάμαι, να σου πω την αλήθεια. Και δεν ήταν επειδή κερδίσα κανένα τζόκερ. Κάτι ρέιμπαν, κάτι τέτοιο, κάτι ωραία. Όχι. Ναι, τα γυαλιστερά. Για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων, έγινε. Φιλιά, φιλιά. Ρε εσύ Βαγγέλη, τι γλυκός και ο Βαγγέλης. Μου στέλνει inbox και μου λέει: sorry φίλε, ήταν τελείως αυθόρμητο, μόλις ξύπνησε. Εντάξει, η καλύτερη στιγμή του λόγου, επειδή ήταν η μικρή Χρύσα. Που παρενέβηκε, λέει: αλήθειες, αλήθειες με τη Χρύσα, κανονικότατα. Και με τον Μπάμπη. Και εσείς, αν έχετε το παιδάκι σας και θέλετε να το προτρέψετε να ακολουθήσει τον... Δεν πηγαίνει, ρε παιδί. Δεν βγαίνει ένα παιδάκι παλιά. Ο Άγγελος, ναι. Τι να γίνει άραγε, ναι, τον χάσαμε. Γιατί πολλά παιδάκια, ρε παιδί, μας κρατάνε τα τσισάκια τους. Σφίγγονται. Πάνε με το λόγο επίπεδο. Αυτό, να τα βγάζετε εδώ στον αέρα που κατευθείαν, ας πούμε, θα πηγαίνουν και θα απαλλάσσονται. Να μάθουμε, να γαλακτιζόμαστε σιγά σιγά. Όλα αυτά στο 231-0287-38. Τώρα, μιας και μιλούσαμε για την τουαλέτα, επίσης ένα ζήτημα και σχολιάστηκε στο ξεκίνημα με βάση τη φημολογούμενη υποψηφία. Δεν έχει οριστικοποιηθεί αυτό. Είναι λίγο σαν να ρίχνουν άδεια για να πιάσουν γεμάτα. Τουσάκι. Θα κατέβει, λες, εσύ που είσαι και πολιτικός αναλυτής. Την προηγούμενη φορά που ήταν να κατέβει, είχε βγει ο Κυριάκος και είπε: δεν θα τον κατεβάσω, αλλά θέλω να με στηρίξει στις εκλογές. Είπε ο Κωστάκης τα δικά του, εντάξει, τώρα πιστεύω θα κατέβει. Είστε έτοιμοι, δηλαδή, κάπως έτσι. Μπαίνει εκεί που έχουν τα γραφεία του, αυτοί αλλάζουν και κάθε δύο μήνες. Στην Πειραιώς, λέει: είστε έτοιμοι, πετάγονται αυτοί. Όχι, αυτό δεν ψηφίζουν. Θα κατέβει, δηλαδή. Αυτές οι ευρωεκλογές που έρχονται, νομίζω, είναι οι καλύτερες όλων των εποχών. Πες είναι καλύτερες και από τις βουλευτικές που θα ακολουθήσουν. Έχει αποκτήσει έγκλειο θεσμός, που ήταν λίγο σαν το, τι να σου πω, σαν το κύπελο Ιντερτότο ήταν το σαν. Γιατί είναι η πρώτη φορά στην ελληνική ιστορία, τουλάχιστον τη μεταπολιτευτική, που έχουμε να ψηφίσουμε 3,5 χρόνια. Ναι, σωστό και αυτό. Ναι, έχουμε χαρμάνες. Άντε, καμό. Σάκη θέλω να ψηφίσω τώρα. Ένα διάστημα κάθε 6 μήνες πηγαίναμε στις κάλπες. Όχι, να το ένα. Το 15 ήμασταν βασιλιάδες. Ναι, αλλά αυτό 3,5 χρόνια έχουμε να πάμε και πέσαν όλες μαζί. Ήταν το 14-15 όλες και μετά τώρα έμεινε κενό. Ναι, έμεινε κενό. Άντε. Φέτος θα χορτάσουμε πάλι. Εντάξει, και είναι και οι βουλευτικές μετά, είναι οι δημοτικές, οι περιφερειακές. Τώρα πρόσεξε τι έχει γίνει. Με βάση το νέο νόμο, στις δημοτικές και στις περιφερειακές ψηφίζουμε με δύο διαφορετικά ψηφοδέλτια. Κάτσε τώρα. Ψηφίζουμε τον περιφερειάρχη με το άλλο του τοπικού συμβούλου κτλ. Άρα θα χορτάσουμε το. Καλά, έχει να μπερδευτεί γριά εκεί πέρα. Δηλαδή, περιφερειάρχη δηλαδή άλλο και μετά για του δημοτικού συμβούλου άλλο. Μπορεί να επιλέξει δηλαδή άλλη παράταξη. Αυτά τις λεπτομέρειες δεν ξέρω αυτό. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θα λειτουργήσει. Αλλά κάτι άκουσα για χρωματιστά ψηφοδέλτια και για να τα ξεχωρίζεις. Ό,τι έχει να γίνει. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα στη σουδιά. Καλώς το να. Ήδη από σήμερα είμαι καρφωμένο Star Channel. Ήδη από σήμερα. Έχουν μπλοκαριστεί οι δύο τηλεοράσεις, να το ξέρετε. Μπλοκαρίστηκαν Star Channel. Περιμένω. Η αγάπη μου ήταν προχθές εκεί, ήσασταν εκεί. Ναι, την Παρασκευή. Μεγάλη εκπομπάρα. Έγινε. Ότι ήμουν προχθές δεν μπορούσα να σε πάρω με τον μπάφι, δεν μπορούσα να πατήσω ούτε πλήκτρο προχθές σου που είχες μπάφι μέσα στούντιο. Ναι. Μπορούσα, λέω, θα νομίζω θα βγω σε άλλη εκπομπή, μπερδεύτηκα, λέω, ας το λέω. Γιατί δεν μπορούσες, ήσουν τίποτα σαν το φίλο μας τον Δημήτρη από τη Βέρεια, έτσι, αλλοιωμένη πραγματικότητα. Ήμουνα πραγματικά μεταμορφωμένος Δημήτρης, κανονικά Δημήτρης. Δηλαδή ο κανονικός Δημήτρης ήμουνα. Και τώρα τον άκουσα, καρφώνομαι από τώρα Star Channel, όσους αυτό που σου είπαν και τους μπάμπες, πάρει και έναν αναπτήρα μεγάλο από αυτό που ανάβουν το τέτοιο, κάνεις το δράκο μπάμπι. Ναι. Με έναν αναπτήρα θα βγεις έξω και θα κάνεις το δράκο μετά. Το ενοπνευματάκι είναι λίγο, εντάξει, δεν ξέρω. Κοίτα, το λευκό, το φαρμακευτικό καλό είναι, συγκρατάει και κανένα δύο μέρες. Είσαι γενικά χαρούμενος.
πώς το λένε, εκείνο το τερκουάζ. Ναι. Εκείνο το τερκουάζ, το φωτιστικό, εκείνο είναι επικίνδυνο πολύ. Εκείνο σε βλέπω να πηγαίνεις για εκπομπή στα Γιάννητσά, ξέρω εγώ, να νομίζεις ότι έχεις live. Να μην έρθει στην εκπομπή. Άρα θα είμαι πάρα πολύ καλά. Εντάξει, μια χαρά. Αν να κάνει δουλίτσα, δεν βαριέσαι, βραδερφέ. Και κλείνω τώρα γιατί ναι. Έχω την εντύπωση ότι είναι ο Λευτέρης πίσω από μένα. Να είστε. Δεν έχει επικοινωνήσει ο Λευτέρης, παιδιά, θα αρχίσουμε να τον ψάχνουμε τώρα. Είναι η πρώτη φορά μετά από πάρα πολλούς μήνες. Θα βγουν τα λαγωνικά. Ναι, ναι. Α δείτε. Μήπως πήγε στην Αγία Σοφιά να επιθεωρήσει. Κάτι δεν ξέρω. Θα δούμε. Θα δούμε. Υπάρχει ακόμα μία ώρα εκπομπή. Ναι, βέβαια. Γωνία. Έγινε. Έγινε. Φίλια, φίλια. Τσάω, τσάω. Αγία Σοφιά και προχωράει η Αγία Σοφιά, ε! Κάθομαι και εγώ, βλέπω και φωτογραφίες και τέτοια. Ναι, κοροϊδεύουν, λένε. Του χρόνου λογικά θα είναι έτοιμη αυτή τη σεζόν. Και ήδη έχει ξεκινήσει κιόλας και το. Αν θέλεις να το πεις αφήγημα, αλλά για μένα δεν είναι και τόσο αφήγημα, ότι ούτε φέτος θα κάνει μεταγραφές η ΑΕΚ. Ούτως ώστε να τα σμπρώξει όλο ο Μελισανίδης στο με γήπεδο. Όχι στο γήπεδο. Στο γήπεδο τα έχει σμπρώξει ούτως ή άλλως. Λέμε ναι. Τώρα, δεν ξέρουμε. Να τα σμπρώξει στην ομάδα όταν θα πατήσει το πόδι της μέσα στην Αγία Σοφιά. Να έχει τότε την ομαδάρα με τους παιχταράδες που έλεγε και ο Μάκης ο Ψωμιάδης. Σωστό. Καλό σκεπτικό αυτό. Ναι. Οπότε ένα χρόνο ακόμα ανάπαυλα για τους φίλους της Ένωσης. Τώρα, όσον αφορά το θέμα των ευρωεκλογών, που δεν το έχουμε πολύ σχολιάσει, όταν θα άρχισε εδώ πέρα να μιλάμε για ευρωεκλογές, επίσης θέλω να σε ρωτήσω τι γίνεται με μια άλλη πολύ μεγάλη φημολογούμενη υποψηφιότητα, αυτή του Πέτρου Κόκαλη. Δεν ξέρω, εδώ έχει ανατρυπήσει τον Ολυμπιακό. Εδώ είναι θέμα με προεκτάσεις. Δεν είναι τώρα έτσι μόνο απλό ότι κατεβαίνει ένας υποψήφιος και. Ναι, ναι, υπάρχει. Δεν ξέρω τώρα αν όντως ισχύει, αν είναι απλά μια φημολογία που την αφήνουν και να αιωρείται απλά για να παίζει και αυτό το ότι ξέρεις, δεν είμαστε και κατά όλων των Ολυμπιακών, μόνο κατά του Μαρινάκη, ας πούμε, κάπως αυτό. Αυτό όμως βάζει δύσκολα στην ομάδα του Ολυμπιακού όσον αφορά στο πολιτικό σκέλος, διότι. Δύο χρόνια χωρίς πρωτάθλημα, δύο χρόνια χωρίς τίτλο. Θα αρχίσουν του χρόνου να υπάρχουν έτσι κάποιες. Σοκράτη τα παίρναν όλα. Ίντρικες. Σοκράτη ένα χρόνο δεν πήρε ο Ολυμπιακός και φάγε τον πινελίκι του αιώνα τότε. Που είχε βγει. Τα τάρτια αποχώρησε ο Σοκράτης ο Κόκαλης και ανέλαβε ο Μαρινάκης. Και τώρα, βέβαια, μάλλον, εγώ χθες εκεί που πίστηκα ότι μάλλον όντως υπάρχει θέμα, είναι όταν βγαίνει ο Μόραλης και του λέει: εντάξει, αν είναι να κατέβεις με τον ΣΥΡΙΖΑ, παρετήσω από το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν γίνεται, εδώ είναι δικό μας το μαγαζί. Έτσι. Θεωρείς δηλαδή ότι είναι μια κίνηση διάσπασης, ας πούμε, της. Τακτική θα την έλεγα. Τακτική, αν υπάρχει όντως. Γιατί. Απ' την άλλη, εντάξει, θα ρωτήσει κανείς, δεν είναι λίγο περίεργο που απευθύνεται σε έναν έτσι τόσο ισχυρό επιχειρηματία. Είναι δηλαδή, ούτε η Νέα Δημοκρατία τόσο κραυγαλαία τα κάνει καμιά φορά. Αλλά ο πατέρας είναι ισχυρός, δεν είναι. Ο Πέτρος Κόκαλης έχει και το όνομα το βαρύ του παππού του που ήταν. Αφού τα έγραψε εδώ, η Ελεύθερη Ώρα έρχονται. Να πα τα πάει. Πέτρος, κυβέρνηση του βουνού κτλ. Γνωστή ιστορία, μάλιστα. Με όνομα βαρύ σαν ιστορία. Σωστό. Και φυσικά η Νέα Δημοκρατία κατηγορεί τώρα τον ΣΥΡΙΖΑ για νεποτισμό και για οικογενειοκρατία και ότι χρησιμοποιεί υποψηφίους στους οποίους υπάρχει μια εμβληματική χρήση του ονόματος. Ναι, ισχύει αυτό. Μαζί τους είμαστε γιατί ουδέποτε τα έχουμε ξαναδεί αυτά στην χώρα. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Καλημέρα. You will never walk alone. Μάνε. Σαλάχ, το αραβικό άλογο μέσα στο Μόναχο τους χόρεψε. Σαν να μπήκε τώρα το γκολ είναι. Συνδεόμαστε με το Allianz Arena για λεπτό και αποτέλεσμα. Λευτέρη μου. Θα χορεύει. Θα παίζει το Ζουρνά και θα χορεύει Μέρκελ. Θα χορεύει Μέρκελ. Έτσι. Θα χορεύει Μέρκελ. Σκίζει τους Γάλλους σας αρδένες. Ανησυχούσανε όλος ο λαός. Έκανε πάντως παρουσία αντάξια της αναμονής. Άμα είναι σαν να μπαίνει τώρα τον γκολ. Άρα να στείλεις τώρα λεφτά να σε κάνει περιγραφή στα γήπεδα. Της Βαγγέλης Ιωάννου. Να το στείλουμε εδώ να κάνει τον τελικό ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Μαζί με Κόλκα. Και μόνος του. Θα κάνει κάθε φορά. Θα κάνει και τον Κόλκα. Θα κάνει κάθε φορά και διαφορετική φωνή. Θα παίρνει τηλέφωνο ο ίδιος για να δίνει την περιγραφή. Λοιπόν, 7 και 3 πρώτα λεπτά θα πάμε να κάνουμε τη μικρή μας ανάπαυλα και επιστρέφουμε εδώ στο λόγο επειδή δυνατοί και μάχημοι μείνετε συντονισμένοι. Ποιος ξέρει τι θα μας συμβεί στην επόμενη ώρα που απομένει. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στη δεύτερη ώρα του λόγο επειδή στον Λίμπερο 107,4, 7 και 9.
πρώτα λεπτά καλημερίζουμε τον κόσμο που αρχίζει και μπαίνει όλο και πιο ενεργά στην παρεούλα μας. 2-31-02-87 και 3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας, FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 54526 και λόγω επειδή στα Facebook και εκεί μας βρίσκεται και συνδιαλέγεστε με την εκπομπούλα μας. Και ο Λευτέρης την προηγούμενη μας ώρα μας εισήγαγε το λίγο της τα ποδοσφαιρικά θέματα μας, γιατί είχαμε χθες και Champions League και σε ποδόσφαιρο αλλά και σε μπάσκετ, με την Liverpool να πετυχαίνει μια πολύ μεγάλη νίκη μέσα στην Γερμανία, μέσα στο Allianz Arena, επικρατώντας με 1-3 της πάλε ποτέ κρατεάς Bayern και να παίρνει το εισιτήριο, να διαψεύει ίσως και πώς να πω, να κλείσει τις Κασάνδρες και την κακή της σχετικά εικόνα τους τελευταίους δύο μήνες, να περιμένει να παίρνει μια άνετη νίκη κιόλας, ένα άνετο διπλό, και να γίνεται η τέταρτη αγγλική ομάδα που προκρίνεται στους 8 του θεσμού. Δεν έχει ξαναγίνει πουθενά. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό, δεν θα έχει. Τα τελευταία 20 χρόνια. Όχι, λες. Τέσσερις ομάδες από την ίδια χώρα στους 8. Όχι από την ίδια χώρα. Ναι. Μπορεί να έτυχε από άλλη χώρα. Και εγώ νομίζω ότι με τις αγγλικές έχει ξαναγίνει, αλλά δεν παίρνω και όρκο. Ένα διάστημα ήταν και 5. Ναι, κάπου εκεί όταν το είχε πάρει η Chelsea και είχε βγει πέμπτη στο πρωτάθλημα. Κάτι τέτοιο, ρε παιδί μου, είχε γίνει μια χρονιά. Α, σε φάση των 8. Στο φάση των 8. Λες να ήταν στους 16, ε. Τέλος πάντων, εντάξει. Οι λάτρηδες της στατιστικής να το ψάξουν και να μας το πούνε. Το μόνο κακό σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αυτοί που είναι έτσι με το αγγλικό πρωτάθλημα. Ναι. Που λίγο θα μας τα ζαλίσουν. Ένα. Λίγο FA Cup θυμίζει. Ναι, ναι. Η Μίτλεσμπρο λείπει για να αποκλείσει τη Λίβερπουλ. Η Μίτλεσμπρο, η Μπόρμουθ, η Έξετερ, η Τζίλιχαμ για να πετύχει μια μεγάλη πρόκριση. Μπάγερ Λίβερπουλ 1-3 και Λιόν και Μπαρτσελόνα Λιόν 5-1 τα χθεσινά αποτελέσματα. Δεν μπόρεσε να κάνει το hat-trick ο Μέση για να φτάσει τον Κριστιάνο. 2 γκολ, 2 ασίστ έδωσε. Δεν είναι, δεν είναι το ίδιο. Ό,τι και, να κάνει, λέω Ζαμπά, ναι, ό,τι και να κάνει πλέον ο Μέση, τον Γκόατ, δύσκολα. Δεν είναι, εντάξει. Πρέπει να φύγει μάλλον από την Μπαρτσελόνα ο Μέση για να αναπτερώσει έτσι λίγο το ενδιαφέρον γύρω από το όνομά του και την. Πρέπει να πάρει το Μουντιάλ με την Εθνική. Είπα ότι επιστρέφει ξανά. Τώρα, είναι αυτή τα καραγκιοζήλια και δεν τα μπορώ. Δεν ξέρω, θα έχει τα κότσια μετά από 4 χρόνια. Εγώ είμαι με την αποτυχία του Μέση στην Εθνική. Περιμένω να σταματήσει και την επόμενη διοργάνωση θα είμαι Αργεντινή φουλ. Πόσο είναι ο Μέση τώρα, είναι 30? 33 πρέπει. Είναι 33, έχει φτάσει τα χρόνια του Χριστού. Ο Μέση, Μεσσίας δηλαδή. Όχι, δεν μπορεί να είναι τόσο μεγάλο. Μήπως ο Ρονάλντο είναι 33 και ο Μέση είναι 31-32. Για να δούμε, εντάξει, Google. Το 87-31 είναι ο Μέση. 31, άρα. 32. Ναι, οριακά τον Ιούνιο του 87, 24 Ιουνίου του 87 είναι τα γενέθλιά του. Οριακά είναι για το επόμενο Μουντιάλ δηλαδή. Και ο 34 είναι ο Ρονάλντο, είναι πιο μεγάλος. 5 Φεβρουαρίου του 1985 είναι γεννηθής. Είδε και πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ ο Ρονάλντο. Κάτσε, είδε. 5 Φεβρουαρίου του 85, ναι, είχε γεννηθεί. 2 Ιουνίου δεν το πήραμε, δεν έλειξε. Έχει βγει. Μετά από 33 χρόνια θα ξαναδεί. Οι προφητείες εκπληρώνονται λοιπόν για τον Κριστιάνο. Έτσι λοιπόν η κατάσταση έχει διαμορφωθεί ως εξής. Οι 8 ομάδες που θα μπουν στην κληροτίδα. Τώρα μας ρωτάτε, λογικά καμιά Παρασκευή. Αύριο, γιατί σήμερα έχουμε την Europa League. Είναι Manchester City, Juventus, Manchester United, Tottenham. Μέχρι Tottenham. Μέχρι Tottenham πέρασε στους 8, φανταστείτε. Barcelona, Porto, Ajax και Liverpool. Είναι από τα πιο έτσι ονοματολογικά, από την πιο εντυπωσιακή οχτάδα. Ναι, ισχύει. Ναι, εντάξει, η Real λείπει δηλαδή. Αλλά και ο Ajax ο κρατεός επανακάμπτει. Πόρτο είναι μια. Πόρτο του Κονσεϊσάου. Όλοι συνδέονται με τον Μπακ τώρα, μα ψάξει. Θα τα ψάξει τώρα όλα είναι. Θα τα ψάξει. Α πούμε τότε ένα Ντόρτμουντ. Παίξανε οι losers που χάσανε από τον Μπακ στον τελικό τη παρηγοριά. Μπορώ να σου βρω σε όλα. Εντάξει, η Λίβερπουλ είναι ο ΠΑΟΚ. Είναι ο ΠΑΟΚ της Αγγλίας.
τώρα στο City Σάλκε, Σάλκε. Σάλκε, ναι, εντάξει, τη δικιά μας ομάδα τώρα. Και Λιόν Μπαρτσελόνα, τι σύνδεση μπορείς να βρεις στο Λιόν Μπαρτσελόνα. Με τη Λιόν, παίξαμε τη δεκαετία του 70 και με τις δύο. Ναι, και με τις δύο και έχει κερδίσει ο Πάου και την Μπαρτσελόνα εδώ μέσα. Ρώμα Πόρτα, Άγιαξ Ρεάλ Μαδρίτης ο Άγιαξ. Δεν χρειάζεται συστάσεις. Τα είδατε παντού, όλα είναι Πάοκο φερόμενα. Ρεάλ, Παύλο Γκαρσία, αυτό. Εντάξει, αποκλείστηκε η Ρεάλ. Και είναι η πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια που στην φάση των 8 του Champions League δεν μετέχει κάποια γερμανική ομάδα. Είχε τρεις και αποκλειστήκαν και οι τρεις. Και μάλιστα το χθεσινό το γκολ, το δεύτερο της Λίβερπουλ, νομίζω, ή το τρίτο, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ήρθε όταν ο σπίκερ έλεγε, βέβαια, το κλασικό το κλισέ. Στο ποδόσφαιρο οι Γερμανοί είναι Γερμανοί και ποτέ με τους υποτιμάς και τέτοια. Πάρτο και το τρίτο. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα, παιδιά, καλημέρα. Καλώς τον. Τι γίνεται? Είμαστε πολύ καλά. Τέλεια. Μπαμπίνο, πού να το φτάσει ρε ο μικρός ο Ρονάλντο τώρα? Στα κατορθώματά του στο Champions League. Όχι ότι είναι μακριά, αλλά όταν ο άλλος είναι πρώτος σκόρερ της διοργάνωσης. Τα περισσότερα γκολ από κεφαλιά, τα περισσότερα γκολ από πέναλτι, από φάουλ. Τι άλλο πρέπει να κάνει ένας παίκτης για να θεωρηθεί κορυφαίος στο θεσμό? Ο Μέση πόσα έχει? Δύο. Δύο Champions League. Τρία. Ο Μέση νομίζω έχει τρία, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Ο Κριστιάνο έχει νομίζω τέσσερα ή πέντε έχει ο Κριστιάνο. Πέντε πρέπει να έχει. Πρέπει να έχει πέντε. Τρία συνεχόμενα. Ένα με την United και ένα με την... Τρία δεν είχε με την τέτοια. Και τρία με τη Real. Ναι. Και πάει για το πέμπτο τώρα κάτι τέτοιο. Ναι. Δηλαδή θα έχει πάρει όσα έχει, άμα κερδίσει και φέτος, θα έχει πάρει όσα έχει πάρει ας πούμε η Bayern. Με πόσα χρόνια ιστορίας. Όσοι παίξανε πάντως στην τελικό Αγγλία μεταξύ αγγλικών ομάδων, φίλε, είναι πολύ κοντά τώρα το. Ναι, είναι. Βγάλουν το στοιχηματάκι. Καλά, σίγουρα θα. Γιατί υπήρχε σύστημα, υπήρχε στοίχημα να δύο, απλά δύο Αγγλικές να αναμετρηθούν στον ημιτελικό, Φερρυπίν. Ναι, υπήρχε στοίχημα το οποίο Έλληνες, φίλε, το είδα αποσαρισμένο δηλαδή. Ότι 975 απόδοση. Τι λες, να αναμετρηθούν δύο Αγγλικές στα ημιτελικά. Ναι, ναι. Πολύ μου φαίνεται η απόδοση, πολύ μεγάλη. Και εμένα φάγε πολύ μεγάλη. Λοιπόν, ναι. Αυτό είδα. Μάλιστα, μάλιστα. Και έβαλε ο άλλος ένα ευρουλάκι στο να βγουν ημιτελικό αγγλικές ομάδες. Αλλά σίγουρα θα έχει και στα προημιτελικά συγκρουσή. Δεν με τους βάζει τον όμορφο. Κοίταξε, τη Manchester United δεν την πίστευε κανένας. Ναι, πάμε είδες. Τώρα. Ναι. Τη Liverpool δεν την πίστευε κανένας ότι μπορεί να φτάσει σε αυτό που έφτασε. Ναι. Το ίδιο ισχύει και για την Tottenham. Το μόνο που έμενε ήταν η Manchester City. Η City η οποία έκανε επίδειξη δυνάμεις. Ναι. Πέντε ο Κριστιάνο, τέσσερα ο Μέση. Περάσαν και οι τέσσερις. Τέσσερα και ο Μέση. Πότε τα πήρε όλα αυτά? Ένα μικρό το 2005-2006. Ναι. Αυτό με την Arsenal που το γυρίσανε. Ναι. Το 8 και δύο τώρα πιο μετά. Αχα, μάλιστα. Ωραία. Εντάξει, ενημερωθήκαμε. Λοιπόν, αυτά. Έγινε. Μπασκετάκι είδες? Παπίνο. Είδα μπασκετάκι, είδα. Εντάξει, το παλέψα τα παιδιά. Για άλλη μια φορά είχε κλειδωθεί ο Γκόση ο Χάτσερ, δεν μπορούσε να διεκδικήσουμε κάτι παραπάνω, φίλε. Εγώ τα παίρνω του Αμερικάνου. Ναι. Ο Γκόση κάποια φάση στο τέλος έχασε μέχρι και τον. Δεν το πίστευε και ο ίδιος πως δεν γίνεται να μην βάζει κανένα. Κύριε Ξάν, είσαι σε κακή ημέρα, είσαι σε κακή ημέρα. Τι να πω, ρε φίλε. Δηλαδή, κάτι ελεύθερα σουτ που λες, δεν τα χάνει ο άνθρωπος και όμως θα χάσει. Μάλλον είναι και λίγο θέμα ψυχολογία. Ναι, ναι. Από τη στιγμή που έγινε η κατάσταση, όχι γυρνάμε, δεν γυρνάμε και όλο αυτό, δεν έχουν επανέλθει δύο. Φαίνεται ότι είναι πολύ επηρεασμένοι. Δεν ξέρω. Ναι, ναι, δεν ξέρω. Ίσως φταίει και η απώλεια προπονήσεων, ρυθμού που είχε. Μπορεί. Να βγει λίγο αυτό το ρυθμό, καμιά δεκαετία μέρες. Δεν ξέρω. Το μυαλό του πήγα στην Αμερική και έμεινε εκεί. Μπορεί και αυτό. Ναι, ο ορισμός. Για να κλείσω λίγο, να μην κρατήσω γραμμή, ο ορισμός του Σαμούρη, φίλε, πολύ υποπτός. Ναι. Εντάξει, όταν βάζει τον διαιτητή, ο οποίος στη Λαμία ήταν το μοναδικό μάτς του ΠΑΟΚ που θεωρήθηκε ότι ευνοήθηκε πάρα πολύ με το χέρι του Βιερίνια. Μόνο αυτή η φάση πάλι στο παιχνίδι, εντάξει, όλες οι άλλες αποφάσεις είναι κατά του ΠΑΟΚ. Όταν βάζει τον επόπτη, ο οποίος ακύρωσε τον γκολ του Ακπόφ στο Πανιόνιο που καλυπτόταν 5 μέτρα. Όλα μου φαίνονται ύποπτα, φίλε. Ύποπτα ως προς τι, να έχει απώλεια ο ΠΑΟΚ? Ναι, είναι επί της ουσίας
Τώρα πρέπει να έχει απώλεια. Αν δεν έχει τώρα, το πρωτάθλημα κάνει φτερά για αυτούς. Καλά, σίγουρα, δεν νομίζω ακόμα να συζητάμε για το αν θα χαθεί αυτό το πρωτάθλημα. Δηλαδή, φτάσαμε 6 στροφές πριν το τέλος. Ο ΠΑΟΚ πόσους βαθμούς θέλει, 6. 6 για να το κλειδώσει. Ο ΠΑΟΚ, όχι 6, δεν θέλει 6. Ο ΠΑΟΚ θέλει να χάσει 8 βαθμούς για να χάσει πρωτάθλημα. Έτσι. Με την ισοβαθμία το έχει. Δηλαδή, 7 βαθμούς θέλει πρωτάθλημα. Ναι. Χαμένος να έχει. Αλλά με αυτούς εδώ που έχουμε μπλέξει, φίλε. Πρέπει να χάσει 3 παιχνίδια ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή, δηλαδή. Αυτό. Δεν γίνεται. Πρέπει να χάσει 3 παιχνίδια. Το ένα θα κυνηγήσουμε όλα τα εκτός, όλα τα εκτός που έχει. Ο Ολυμπιακός τον κερδίζει τον Παναθηναϊκό. Ναι, είναι και αυτό. Μπορεί από την Κυριακή να έχουμε. Ο Ολυμπιακός δεν χάνει παιχνίδι, φίλε. Δεν θα χάσει κανένα. Εγώ βλέπω τον Παναθηναϊκό να κερδάει την Κυριακή. Εγώ το βλέπω για απόλυτο τον Ολυμπιακό τώρα. Τώρα δεν ξέρω. Χι, ήττα. Ένα μάτς έχει να παίξει ο Παναθηναϊκός. Έτσι λίγο να κινηθεί το πράγμα την Κυριακή. Θα τα δώσουμε αύριο τα πρόσπικα. Πιο πιθανό μου φαίνεται κανένα κήπεδο να τρώμε το λαφέρι παρά να χάσει βαθμό το Παναθηναϊκό. Με αυτό το Παναθηναϊκό, έτσι. Μάλιστα. Έγινε. Σε χαιρετούμε, καλημέρα. Φιλιά. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Μας περίμενε. Πάμε, περιμένω τόση ώρα. Συγγνώμη. Να παίρνεις κι άλλες γραμμές. Ναι, βέβαια. Αναστάσια, μην μιλάς με hands free, ρε. Δεν μπορώ χωρίς hands free γιατί έχω τα λαιμά μου. Ο Αναστάσης είναι πτυχιούχος, πες μου ο Αναστάσης. Όχι, δεν. Όταν θα γίνει αυτό θα ανακοινωθεί με κάθε επισημότητα σε πανθεσσαλονικιακή μετάδοση. Δηλαδή, θα βγει το λόγο επειδή σε διακαναλική. Πως βγαίνει ο Φωτιάδης και λέει θα είμαι στο Αλήθειες με τη Ζήλα. Έτσι. Και θα βγει, θα είμαι στο Αμφιθέατρο Τελετών. Ναι. Αναστάση, άκουσε με σε παρακαλώ. Εννοείται. 35 έως 40 χιλιάδες κόσμο θα έχει το ΆΚΑ την Κυριακή γιατί θα έχει και καλό καιρό, καταλαβαίνεις τώρα. Ο ΆΚΑ έρχεται, ο γάβρος στο ΆΚΑ, καταλαβαίνεις. Ναι τώρα, εντάξει. Εχόμενα είναι η περιοχή. Η περιοχή είναι κατεχόμενα. Λοιπόν, μηδέν ο γάβρος, ένα σίγουρα ο Παναθηναϊκός. Κάτσε. Για να μην σου πω και δύο. Δύο, εντάξει. Ένα και σίγουρο, ένα σίγουρο μπορεί και δεύτερο να βάλει, ο Μπουζούκης θα το βάλει. Ο Μπουζούκης στο δεύτερο, το πρώτο δεν ξέρω, μπορεί να είναι και πέναλτι. Α, δύσκολα πέναλτι τον Ολυμπιακό τώρα. Μπορεί να είναι το πρώτο πέναλτι. Λοιπόν, τι έγινε ρε παιδιά, τι Λιβερπουλάρα, τι ομαδάρα. Αυτό πως προέκυψε, δεν τον είχα για Λιβερπουλ. Καμία γερμανικιά ομάδα, πάω στο προπό, άκου να μην πάτε, πάω στο προπό. Ήταν να παίξω Bayer Χ. Ναι. Και βλέπω το διπλό της Λιβερπουλ 3-10. Το κάνω συνδυασμό. Παραλίγο 3,14. Σωστό. Κάνω συνδυασμό 3-10-31. Λέω, όπα, 31 εδώ είσαι. Παίζω στο 31. Όσο τα χρόνια του Μέση. Ξέρεις, άσχετο. 31. Παίζω και over 3,5 στην Μπαρτσελώνα και μου λέει και η φίλη μου η Μπέλα. Ultimate small. Ultimate. Γιατί της πήγα δώρο το φουρνάκι με τα LED που κάνει τα νύχια και τα βάθη. Τι λέει. Με να σου βάφω τα νύχια. Ποιο φουρνάκι με τα νύχια, τι μας λες. Γιατί αλλάζουνε χρώμα με τη θερμοκρασία, Μπάμπη. Μάλιστα. Έχουνε και διχρωμίες. Ωραία, να κληρώσουμε κάτι τέτοιο. Κάνε μας και μας ένα δώρο το κληρώσουμε την εκπομπή, ένα φουρνάκι για νύχια. Το φουρνάκι το καλό, ναι. Καλοκί, το έχει στη Νέα Εγνατία που έχει αλλάξει όνομα τώρα, ένα παιδί που είναι Ηρακλής. Μάλιστα, την πληροφορία. Πληροφορία συγκλωστική. Και η Μιχαέλα, η οποία τα εξηγεί όλα μου, τα εξηγήσει η Μιχαέλα, τα άμαθα. Λέω έτσι είστε, θα σας βάφω τα νύχια από την κορφή ως τα νύχια. Αχαχαχα, δεν έγινε, γεια, κόβεσαι. Εδώ στην Αθήνα της βάφω τα νύχια. Άντε τσάω, και εμείς θα τρώμε τα νύχια μας από την αγωνία φουρνάκι για τα νύχια, μάλιστα. Θα οικονόμησε τα λεφτά του ο Λευτέρης με το ωραίο το στοιχηματάκι, αυτό που έπαιξε. Δώσουμε καμιά ή την βάλουμε αύριο, λες να έχουμε κανένα τέτοιο. Τι? Όλοι ζούμε για το Liverpool Manchester United να γίνει κανένα πρωί. Και εγώ αυτό έλεγα χθες, ωραίο θα είναι. Ωραίο θα είναι, να έχει κανένα σουσού, κανένα καλό. Και όλοι θα πάμε να παρακολουθήσουμε μαζί με τον Μάριο Ασλαμή το παιχνίδι. Θα οργανώσουμε εκδρομή εδώ του λόγου επειδή τόσα χρόνια δεν έχω δει ακόμη με τον Μάριο ένα μάτς. Όλο λέω θα πάω. Εντάξει, είναι εμπειρία ζωής. Ναι, ναι, θα σε πάρω στο επόμενο να πάμε να βρούμε πού θα... Θα το παρακολουθείς, θα κάνουμε event 2-31-0-2-7-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας εδώ με το σταθμουδάκο μας. Σήμερα το προγραμματάκι περιλαμβάνει επαναληπτικά για το Europa League.
στο Europa League είμαστε στην φάση των 16 και εκεί για να υπάρξει σύμπλευση. Στις 8 παρα 5 Krasnodar Valencia αγωνίζονται 2-1 το πρώτο παιχνίδι υπέρ της Valencia. Ανοιχτοί λογαριασμοί, έτσι να πω, μια κλεισεδάρα. Εννοείται, είμαστε Valencia. Valencia με τις νυχτερίδες πάνω απ' όλα. Γιατί και ο Ιβάν με την Krasnodar έχει τοπική κόντρα. Όπα αυτά, εντάξει, για πες δηλαδή. Ροστόφ Krasnodar είναι 100 χιλιόμετρα. Είναι τώρα εδώ. Είναι το ντέρμπι του μίσους δηλαδή. Ναι, εκεί της Μαύρης Θάλασσας. Δεν αστεία αυτά. Μάλιστα. Τα ξέρουν αυτά, δεν τα ξέρουν. Πού να τα ξέρουν, δηλαδή εδώ τα μαθαίνουν. Δηλαδή η Krasnodar είναι ο Άρης, ας πούμε, τρόπο. Κάπως είναι από άλλη πόλη, δεν θα το έλεγα ο Άρης. Η Ροστόφ τι έχει, έχει άλλη ομάδα, δεν πρέπει να έχει. Πού να βρει. Ένα ποτάμι έχει, δεν είναι. Εντάξει. Άρα βάλε εδώ στα κοντινά. Τι να, δεν έχουμε εμείς έτσι ντέρμπι. Είναι σαν Λάρισα Βόλος. Ναι, Λάρισα Βόλος. Α, μάλιστα. Και ερίζουν, ας πούμε, για ποιος είναι το αφεντικό της Μαύρης Θάλασσας. Ναι, ναι. Ωραίο, ωραίο. Θα το παρακολουθήσουμε. Δύναμο Κιέβου Chelsea 3-0 το πρώτο παιχνίδι για τους Άγγλους και εδώ δεν τίθεται ζήτημα. Και Salzburg Napoli επίσης το πρώτο παιχνίδι. Οι Ναπολιτάνοι είχαν επικρατήσει 3-0 της Red Bull. Αυτά τα παιχνίδια στις 8 παρα 5. Στις 10 Villarreal Zenit Αγίας Πετρούπολης 3-1, μεγάλη νίκη μέσα στο... μέσα στην Αγία Πετρούπολη για την Villarreal Zenit του ΜΑΚ. Σωστό. Να τα λέμε και αυτά. Villarreal έχει κλειδώσει και αυτή με τη σειρά της την πρόκριση. Η Μπενφίκα τα βρήκε δύσκολα απέναντι στην Δυναμό. Πιανού, Λέοβατς, φίλε μου Αναστάση. Βασικότατος. Παίζει ο Λέοβατς και θα δεις που θα πάρει και πρόκριση 8. Και τον ξαναφέρουν εδώ. Τώρα ξέρω τι είδα. Απίσα φέρω το παίχτη, ρε παιδί μου, που προκλήθηκε στους 8 του Europa. Είναι μικρής εμβέλειας. 1-0 στο πρώτο παιχνίδι και επικρατήσει η Δυναμό. Σλάβια Πράγας Σεβίλη. Η ομάδα του Europa League, η Σόβια σχεδόν κατακτήτρια. Επίσης τα βρήκε δύσκολα απέναντι στη Σλάβια Πράγα του. Στοχ! Του σκόραρε μέσα στο τέτοιο. 2-2 το πρώτο παιχνίδι. Έχουμε σπίρι παντού πάω. Έτσι. Arsenal Ren 3-1 στο πρώτο παιχνίδι. Είχε επικρατήσει η Ren της Arsenal λόγω επειδή της αποβόλης του Παπασταθόπουλου στο ημίχρονο. Δύσκολα τα πράγματα για την Arsenal για να αντιστρέψει και να ανατρέψει το εις βάρος της αποτέλεσμα. Και τελευταίο παιχνίδι της βραδιάς, τελευταίο δηλαδή, όλες τις 10 είναι τα υπόλοιπα. Ίντερ Άιντραχτ Φραγκφούρτης 0-0 το πρώτο παιχνίδι. Αρκετές αμφίροπες αναμετρήσεις. Να έχουμε να παρακολουθούμε, να έχουμε να περάσουμε και την ώρα μας. Νωρίτερα για την καλαθόσφαιρα την Αμερικανικιά. Indiana Pacers, New York Knicks 103-98, Philadelphia 76ers, Cleveland Cavaliers 106-99, New Orleans Pelicans, Milwaukee Bucks. Αυτά είναι χθεσινά τα αποτελέσματα. Κάτσε, εντάξει. Okay, τα πάμε από την αρχή. Γιατί να είναι, τα παίρνουμε από την αρχή. Oklahoma City Thunder, Brooklyn Nets 100, γιατί να λέμε τα σωστά κιόλας. 108-96, Washington Wizards, Orlando Magic 190, Atlanta Hawks, Memphis Grizzlies 132-111, Miami Heat, Detroit Pistons 108-74, Houston Rockets, Golden State Warriors στο Derby της αγωνιστικής 104-106, Phoenix Suns, Utah Jazz 97-114. Τόσο πάκο, όπως είπαμε, στην καλαθόσφαιρα δεν τα κατάφερε απέναντι στην ΑΕΚ, αν και επικράτησε με ένα πόντο διαφορά σε ένα πάρα πολύ χαμηλού σκορ παιχνιδιού, 62-63. Κράτησε στα πολύ χαμηλά την ΑΕΚ, αλλά φαίνεται ότι φαίνεται ξεκάθαρα η ήττα του πρώτου παιχνιδιού με 9 πόντους εδώ στο παλατάκι θα μπορούσε να χάσει και με παραπάνω ΠΑΟΚ. Δεν ευνόησε τον δικέφαλο του Βορρά στο να πετύχει μια πρόκριση απέναντι στην κάτοχο του τροπέου ΑΕΚ, που συνεχίζει στην φάση των 8 και ο Προμηθέας αποκλείστηκε επίσης, ιτήθηκε από την Τενερίφη, παρόλο το ότι είχε κερδίσει στην Πάτρα την Τενερίφη με 12 πόντους διαφορά νομίζω, ιτήθηκε με 79-57. Πούμε το καρναβάλι 130 πήγαν στο νοσοκομείο. Ναι, πού να πας τώρα, λέω καρναβάλι, ρε, είναι δυνατόν να παίξεις μπάσκετ, σωστό και αυτό. Η Ξάνθη γιατί δεν παίζει μπάσκετ. Θα τα λέμε και αυτά. Έτσι έχει, κυρίες και κύριοι, η αθλητική επικαιρότητα. Τα όσα συνέβησαν χθες, τα όσα θα συμβούν σήμερα, σας την παρήχαμε συνοπτικά αλλά περιεκτικότατα. Με τα όσα είδαμε, καθίσαμε στις τηλεοράσεις, να τα δούμε και σήμερα, να τα σχολιάσουμε και αύριο, κάνοντας την τελευταία μας διαφημιστική ανάπαυλα, καθότι φτάνουμε στις 7.30.
Και επιστρέφουμε εδώ, δυνατοί και μάχημοι. Τίποτα δεν έχει τελειώσει, όλα τώρα ξεκινάνε. Μείνετε συντονισμένοι. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο λόγο, επειδή στο Λίμπερο 107,4, στο περίπου τελευταίο μισάωράκι της εκπομπούλας μας, στο πρωινό της 5ης 14 του μηνού. Είπαμε σήμερα είναι Παγκόσμια ημέρα μπριζόλας και πεολιχίας. Βρήκαμε τι σημαίνει το πι τελικά. Σωστό. Και Παγκόσμια ημέρα πι του 3,14. Παντσέτα. Παντσέτα. Εντάξει, ελληνιστή, ας πούμε. Πριζόλα ενδεχομένως. Πριζόλα. Να το πει. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας με την εκπομπούλα μας. FM κενό μηνυματάκι, αποστολή στο 54526. Χρέωση 1,24 του ευρώ συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. Και λόγω επειδή στα ίντερνετια μας βρίσκεται και εκεί και μας συνδιαλέγεστε. Καλημέρα στην γραμμούλα μας. Λοιπόν, αγόρι, τι λέει. Καλά είμαστε. Τι, είσαι χάλια, σου είπα. Ναι. Κομπή, τη Μαριάννα. Καταρχήν, ναι, είναι κωδικό στο τηλέφωνο. Είναι το τηλέφωνο που σου έδωσα το, την καρτούλα. Είναι κωδικό, μπαίνει. Γιατί δεν το κάνει μια ανακοίνωση να ανοίξει. Ναι. Να πεις, ας πούμε, ρε παιδιά, όντως ο Φωτιάδης λέει αλήθεια. Το είδα. Το έδωσε. Το είπα αλήθειες μόνο λες. Δεν είπα ότι λες ψέματα σε καμία των περιπτώσεων. Ναι, ναι. Το άνοιξε. Άνοιξα. Και τι τιμή λέει πάνω, γόρι μου. 3.000 δολάρια. Τα λέει. Τα λέει. Ναι. Αυτό είπα. Τι σε είπα. Τι λοιπόν, ναι, σου στείλω μια μπριζόλα. Ναι, στείλω μια γίγα. Ευτυχώς μόνο μπριζόλα. Ναι, πάνω μπριζόλα. Γίγας. Γίγας. Δεν υπάρχει τέτοια. Διπλή είναι κιόλας. Την έχει κάνει έτσι σε στείλ καμπύλη. Σε στείλω τώρα. Θα πάρεις πλάκα τώρα. Σου στείλω τώρα την ίδια ανάφραση. Δεν θα έβγαινα. Εγώ για άλλους δεν μιλάω. Για μπριζολάδες δεν μιλάω. Έτσι, έτσι, αλλά θα τη στείλω. Να τη στείλεις, να τη στείλω. Να τη στείλω, να τη στείλω. Να τη δεις, να πας πλάκα τώρα και θα λες, ρε τον άτομο, πού τη βρήκε αυτή την μπριζόλα. Κλείνω, χαιρετώ, χαιρετώ. Φιλιά, εντάξει, να μας στείλει, αλλά φάτε ματιά ψάρια. Νομίζω να μας τη στείλει εδώ, να την περιλάβουμε. Στα υπόλοιπα αθλητικά, αυτό που απασχολεί, νομίζω και θα απασχολήσει, είναι η είσοδος του Πάτρικ Ογκουνσότο στο Survivor. Για να είναι σημαντική είδηση, για να κινηθεί. Βλέπαμε χθες Champions League. Είναι η αγωνία, περιμένουμε κάθε μέρα και τους το ανακοινώσανε χθες ότι θα εισέλθει. Στο επόμενο ή σε αυτό τώρα. Λίγο είδα ένα απόσπασμα ότι έβαλε ο Τανιμανίδης. Σας έχουμε ένα γνωστό που θα συμμετέχει, θα μπει μέσα στην ομάδα. Κατευθείαν πετάχτηκαν εκεί τραγουδιστή. Και λέει όλοι ενθουσιασμένοι, θα έρθει μια celebrity και τους έβαλε το ηχητικό, ρε παιδί μου, από το Pots Genenato κτλ. Απογοητεύτηκαν οι γυναίκες της ομάδας, ρωτούσαν ποιος είναι αυτός. Pots Genenato. Pots Genenato. Οι άντρες ήδη ενθουσιάστηκαν και περιμένουμε άπαντες στη συμμετοχή του αγαπημένου μας Πάτρικ. Μήπως και κινηθούν λίγο τα νούμερα εκεί στο, ναι, γιατί δεν πάει καλά. Στον Sky, αλλά δεν πηγαίνει καθόλου καλά το πρόγραμμα. Δεν ξέρουμε καν ποιοι είναι όλοι αυτοί. Τι κάνουμε, πρέπει να την τρώμε και από τους Τούρκους, μάλλον. Λογικά ναι, για να μην ασχολούμαστε. Δεν ασχολούμαστε, δεν έπιασε λίγο έτσι. Δεν ασχολούμαστε με άλλες ομάδες. Δεν ασχολούμαστε με άλλα reality. Φέτος δεν απάντησε ο Ιβάν. Δεν πρέπει να κάνει ένα αντίστοιχο έτσι με δοκιμασίες αντοχής εκεί στην Τσάλκα όμως, στον εύξηνο πόντο. Δηλαδή όχι σε εξωτικό μέρος. Να τους βάλει στα βουνά. Ποντιακή διαβίωση να κάνει. Να κάνει Ρωσία-Ουκρανία, survivor. Κρυμαία. Και θα σου πω. Εκεί θα σου πω θεαματικότητες και ακροαματικότητες. Θα συντρίψει σε θέμελα τα πάντα. Κατά άλλα, σε μία είδηση που θα σε ενδιαφέρει, εσένα Αναστάση μου. Σίγουρα. Σίγουρα θα σε ενδιαφέρει. Καθηγητής λέει. Κάτσε εδώ, πάταρε το τέτοιο να πούμε. Το τέτοιο. Καθηγητής λέει σε ΤΕΗ, κάνει μήνυση σε όλους τους φοιτητές του γιατί τον έπρεπε να κάνει μάθημα. Είναι δυνατόν. Και όμως, ναι, ναι. Συνηγορώ υπέρ του. Στο ΤΕΗ είναι αυτό τώρα κατάσταση. Οι άλλοι μαθητές του Λυκείου μαζεύουν τα σκουπίδια στο γήπεδο. Μαθητές σε ΤΕΗ θέλουν να κάνουν μάθημα. Κάποτε εμείς λέγαμε ότι τα μνημόνια δεν θα μας αλλοιώσουν σαν έθνος, αλλά κοιτάξτε τι έγινε τώρα. Δέστε τι μας έχουν κάνει. Και σε όλους τους καθηγητές τη λέει του ΤΕΗ να του, αλλά και στη γραμματεία, έτσι για τη φάση. Περιγράφει το ρεπορτάζ. Συγκεκριμένα λέει στο τμήμα της ναυπάτου. Όπα, όπα, τέλα ρε, τώρα εδώ τι είναι αυτά που ανοίξω. Αμάν. Μας ανοίξαν οι διαφημίσεις, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, πιο συγκεκριμένα στο ΤΕΗ της ναυπάτου.
πρόκειται να κάτσουν στο ειδόλιο του κατηγορουμένου 110 φοιτητές και καθηγητές τον Ιανουάριο του 2020 λόγω μιας υπόθεσης που έλαβε χώρα πριν από 4 χρόνια. Τότε, λέει, 99 φοιτητές του τμήματος ναυπάκτου κατήγγειλαν ότι ένας συγκεκριμένος καθηγητής απήχε από τις υποχρεώσεις του. Γίνονται τέτοια πράγματα στα ελληνικά ιδρύματα. Ουδέποτε. Ποιος τα σκέφτεται. Ναι, κοινώς ότι δεν κάνει μάθημα και ότι απουσιάζει συχνά. Μπορεί διάφοροι συντηρητικοί κύκλοι της χώρας να πιστεύουν ότι οι φοιτητές της χώρας ζουν ένα κατάσχετο πατρινό καρναβάλι σε όλη τη διάρκεια των σπουδών τους, όμως η κατάσταση στην ΑΠΑΚΤΟ πρέπει να έχει ξεπεράσει τα όρια. Με τους φοιτητές να δημοσιοποιούν ανοιχτές επιστολές και να κάνουν καταλήψεις για το θέμα, το ότι δεν κάνουν μάθημα. Τελικά το θέμα έφτασε στον πρόεδρο του τμήματος που ήταν ο τότε τωρινός πρίτανης του ΤΕΗ, Βασίλης Τριανταφύλου. Αυτός αποφάσισε να βάλει το θέμα στη Γενική Συνέλευση του τμήματος που με τη σειρά της το έθεσε υπόψη του τότε πρόεδρου του Ιδρύματος. Κάπου εκεί αποφάσισε με τη σειρά του να θιχτεί ο καθηγητής, οπότε έκανε ούτε λίγο ούτε πολύ μήνυση σε όλους τους φοιτητές και τους καθηγητές του τμήματος για ψευδή καταμήνυση και συκοφαντική δυσφήμιση. Έτσι, τούτα κάνεις, μην την κάνεις ένα άτομο. Για κατοστάδα, ναι, έγινε, παιδί μου, να κινηθεί το πράγμα. Για παράβαση καθήκοντος στη γραμματεία, για πλαστογραφία των πρακτικών, για ηθική αυτουργία σε παράβαση καθήκοντος, για ηθική αυτουργία σε πλαστογραφία, για χρήση πλαστογράφηση και για παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Όλα αυτά. Να σέβεστε. Κρίμα που δεν είναι καθηγητής νομικής. Καλά, μετά να καθηγητής νομικής θα είχε το μισοποινικό κώδικα τώρα. Και τους έβαλε όλο αυτό. Σε περίπτωση, λέει, που έχετε την απορία, δεν έκανε μήνυση στον εαυτό του. λέει το άρθρο. Η δίκη ήταν προγραμματισμένη για την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά αναβλήθηκε γιατί δύο από τους κατηγορούμενους δεν είχαν κληθεί. Όπως δεν είχαν πάρει πτυχίο, θα λέγει. Με τόσους, δηλαδή. Okay, ρε, εσύ, έχει 200 άτομα ήταν να παραστούν, δύο θα τους ξεχάσεις. Ναι, ναι, ναι. Κι ας λείπουνε κιόλας, δεν τους δει και κανένας. Έτσι, 110 κατηγορούμενοι και όχι 200 θα χρειαστεί να ανανεώσει το ραντεβού τους για το επόμενο Ιανουάριο. Αν και σύμφωνα με πληροφορίες, οι γονείς των φοιτητών που έπρεπε να έρθουν από μακριά δεν εκδηλώσαν ακριβώς την αγάπη τους για τον καθηγητή. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Καλημέρα. Καλώς τον αγαλώστονα. Είμαστε καλά, είστε. Είμαστε πάρα πολύ καλά, εσύ. Και εμείς είμαστε πάρα πολύ καλά. Έτσι, έτσι. Έχουμε ένα χαμόγελο, κοντεύει να σκίσει τα χέρια. Αμά, νάτος ο Λιβερπουλάκιας. Λοιπόν, εκτός αυτού, φίλε μου, Μπάμπου, μας πλήρωσε κιόλας η Λιβερπουλ. Έτσι, την έπαιξες διπλό ή πρόκριση. Διπλό και over. 5-15. 5 ποσοστό και 15 τελικά. Και λέει, καλά, λέει. Εντάξει, λέει, άντε, λέει, να το παίξεις διπλό, να το παίξεις και over. Μόνο έτσι. Άμα ερχόταν διπλό, θα ερχόταν και over. Δεν υπήρχε περίπτωση. Α, μπράβο. Ναι. Κοντά στο νου και γνώση. Έτσι ακριβώς. Έτσι, λοιπόν, ακριβώς. Κακό παιχνίδι όμως, δεν μ' άρεσε. Στο πρώτο μήχρονο ήταν super βαρετό, ναι. Ναι, ναι, δεν μ' άρεσε. Κακό παιχνίδι. Mm-hmm. Αλλά εντάξει, τώρα σε αυτό αφού το παιχνίδι έφτασε ο speaker του αγώνα, δεν ξέρω αν το πρόσεξες. Έφτασε να λέει ότι εντάξει, το παιχνίδι δεν έχει να επιδείξει πολλά, αλλά έχει δύναμη και πάθος. Αυτά που τα λέμε όταν βλέπουμε οικονόμο Τσαριτσάνη, Σάι Καραϊσκάκη, να πούμε τέτοια προσέγγιση ποδοσφαιρική. Α, μπράβο, ναι. Αλλά εντάξει, καμιά φορά ο σκοπός αγιάζει και τα μέσα βέβαια. Αυτά τα αλλά πρέπει και οι δύο ομάδες να θέλουν να παίξουν ποδόσφαιρο, έτσι. Εγώ την Μπάγκερ δεν την είδα να θέλει να παίξει ποδόσφαιρο. Πολύ βαρετή, πολύ τέτοια. Προβλέψιμη, γερασμένη. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, νομίζω Ρεάλ και Μπάγκερ από τον χρόνο θα είναι εντελώς διαφορετικές ομάδες. Θα αλλάξουν σχεδόν το μισό το ρόστερ. Έτσι έχω αυτή την υπόθεση. Δεν έχω ακούσει κάτι, αλλά αυτό λέω. Λοιπόν, τώρα εγώ στην κλήρωση θέλω Manchester City. City. Όχι, ναι. United. Όχι, City θέλω, City. Mm-hmm. Μάλιστα. City, αυτό. City θέλω. Αυτό θέλω. Μάλιστα. Ενδιαφέρον έχει και το σχεδιασμό. Αλλά θέλουμε. Περιορέξεως κολοκυθά. Τη United θέλουμε, τη United θέλουμε, έτσι, για να βάλουμε τα πράγματα κάτω. Εγώ θέλω City. Εντάξει. Ωραία. Έγινε. Καλημέρα. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Παρακαλούμε. Να σου δώσω το, να σου δώσω στίγμα. Ναι. Δεν είναι, το στίγμα σου είναι άστα να πάνε. Άμα δεν βγάλεις τα hands free. Ναι. Βγάλτα. Βγάλτα. Ναι, τώρα σε ακούμε. Τώρα μ' ακούς καλύτερα. Βέβαια.
Λοιπόν, είμαι στην Αριθρέα, πράγμα που σημαίνει είμαι κοντά στο Καστρί, στην Εκάλη, και ήρθα εδώ για ένα περιπτέραρχο. Έχει ένα περίπτερο εδώ, πτέραρχος είναι. Πολύ, πολύ καλό, μάλιστα. Γι' αυτό παίρνεις το λόγο, επειδή είναι. Αλλά έχει ρεπό ο περιπτέραρχος. Ο άνθρωπος είναι, φαντάσου, έχει δουλέψει στο Διογέννη επί της Συγκρού, επί εποχής 80. Γι' αυτό μένεις, είναι στο Καστρί τώρα. Εποχής 80, της που λέμε, έτσι. Ήτανε τα πάρκαρε τα αμάξια σε σωστά σημεία. Φαντάσου ότι όταν είχα ανέβει εγώ Θεσσαλονίκη το 2000, μου λέγανε ότι αν ερχόσουν, λέει, το 2005, ας πούμε 4, ερχόταν από τη Λάρισα και στο Μπαρκαδόρο αφήνανε 500 ευρώ. Έτσι, ωραία χρόνια. Και μετά άνοιξαν τα Μικέλ. Μόστρα, για να κάνουν μόστρα στις γυναίκες που είχε μέσα το αυτοκίνητο. Ναι, και κοίταξε, η Λάρισα είναι το κέντρο της Ελλάδας. Ξέρεις γιατί? Γιατί είναι στο κέντρο, γιατί είναι στη μέση, ναι. Ναι. Λαρισαίοι, ας πούμε, σου λένε, εγώ είμαι το κέντρο της Ελλάδας, γιατί σε 2 ώρες, τώρα μια μισή ώρα, είμαι στη Θεσσαλονίκη και τα σπάω. Ναι. Και την Κυριακή πάω Αθήνα και τα σπάω. Καταλαβες, είμαστε και Αθήνα και Θεσσαλονίκη, ερχόμαστε Σάββατο Αθήνα, Κυριακή Θεσσαλονίκη, και οι ζημιές είναι πολλές. Μάλιστα. Και οι κουπέλες πολλές. Η Λάρισα έχει να δώσει, καταλαβες. Ναι, βέβαια. Μάλιστα. Έγινε. Έχει να δώσει και την κουτσουπιά. Την ξεχάσαμε. Oh, καλά, τα έχει ξεχάσει αυτά. Νέα Ερυθρέα τώρα, γιατί την ονομάζει. Άντε, ναι, Ελβετία, να το καταλάβω. Ναι, αλλά. Νέος κόσμος, να okay, το καταλάβω, okay. Ρε παιδί μου. Αλλά Νέα Ερυθρέα. Νέα Ερυθρέα τώρα, τι είδαν αυτοί οι άνθρωποι εκεί στην. Ξέρουμε πού είναι η Ερυθρέα. Στην Αφρική, προς απέναντι την Ιεμένη. Α, νάτι εδώ. Γιατί την ήξερε την Ερυθρέα. Τώρα εντάξει, είμαστε National Geographic. Α, μάλιστα. Βρε τη Νέα Ερυθρέα. Είναι η τρίτη χώρα, λέει, φυγή στο μεγαλύτερο προσωπικό ρεύμα, ας πούμε, από τις αφρικανικές χώρες. Μάλιστα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Εγώ για μπριζολίτσα στην έστειλα. Την είδες? Ναι. Είναι... Αγιά και Χριστέ, τρέλα. Μάλιστα. Τελευταία φορά είναι. Και αν από τον ξύρι σου στείλα αυτά, δεν έχω άλλο θέμα. Δεν έχεις άλλο. Θα μαζέψω και μετά. Να μαζέψεις θέμα. Ήδη στη ζώνα είναι αυτή. Ωχ, Παναγία. Στίγμα. Ήδη στη ζώνα. Ζήστε, φορέξτε να αστάσεις αντίβασμα από μέσα μεριά να τη δει. Φορέξτε τώρα, τώρα, να τη δει. Κλείστε. Τώρα, αυτή τη στιγμή, άντε το φωνάκι. Ελάτε όλοι στο Λίμπερο. Όλοι, ελάτε όλοι στο Λίμπερο να δείτε την μπριζόλα του Φωτιάδη που έστειλε φωτογραφία. Όλοι. Δεν έχει να γίνει. Δεν ξέρω. Βόρε. Σε γαμπού πολύ. Κλείστε. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Κλείστε όλοι, ελάτε ρε, ελάτε να δείτε την μπριζόλα που προξενεί τόσο ευτυχία στο φίλο μου στον Μιχάλη. Σηκώνεται από καναπέδες. Την μπριζόλα είναι αυτή, καλημέρα στην γραμπούλα. Ρε Μιχάλη, από μπριζόλα καλά είμαστε, από το άλλο έχουμε θέμα. Καλύτερα να μην μου έστελνε, Που είναι η μέρα σήμερα, ναι. Να πούμε, η ορτή, δηλαδή μην τρελαθούμε. Εντάξει, μπριζόλες βρίσκουμε όλοι, το άλλο είναι το θέμα. Λοιπόν, κοίταξε τώρα ρε Μπάμπη. Πώς έρχομαι εγώ τώρα να ενισχύσω την απορία σου και να τη διατρανώσουμε. Ναι. Λοιπόν, προσφυγικές πόλεις, χωριά, ανά την Ελλάδα, έτσι. Ναι. Νέα Τρίγλια. Ναι. Νέα Μουδανιά. Ναι, σωστό. Νέα Καλλικράτη. Νέα Μηχανιώνα, όλα τα νέα. Νέα Ερυθρέα. Νέα Φιλαδέλφια. Από όλες αυτές τις περιοχές ήρθαν οι πρόγονοί μας πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία. Και εγκαταστάθηκαν στα μέρη και βάλαν το νέα Κίο, νέα Μηχανιώνα, νέα αυτά. Από την Ελβετία ποιοι ήρθαν ρε φίλε? Μαράου! Έλα μου ντε. Είχαμε πρόσφυγες από την Ελβετία και τον κάλο την περιοχή εκεί πέρα, νέα Ελβετία. Μπορεί να είχε εκεί στον Άρη, κάποτε ήταν ένα σωματείο, ας πούμε, έτσι, τον εύρος των οικονομικά Θεσσαλονικαίων. Μήπως από την εποχή Ψηλάνδη ήρθανε τίποτα ρε παιδί μου, Ελβετοί, Έλληνες, Φιλέλληνες? Δεν έχει δει, γιατί από την Ερυθρέα ποιοι ήρθανε και κάναν την Νέα Ερυθρέα? Ερυθρέα έχει περιοχή ρε στην Καπαδοκία, ένα... Α, ναι! Επαρχία Ερυθρέας. Μάλιστα. Δεν είναι η χώρα. Πού να τα ξέρουμε όλα αυτά, γιατί εδώ μας λέει ο φίλος μας ο Σωτήρης, Χερσόνησος Ερυθρέας, Μικρά Ασία, μου έπεσε στο στυλό μου αυτά που λες. Δεν κατάλαβα τώρα τι εννοεί. Εκεί είναι. Έχει και στη Μικρά Ασία. Απλά
Άμα μπορεί ο κύριος Μπάμπης να πάρει τηλέφωνο να μας πει τι προσφυγικές ροές έχουμε από την Ελβετία προς τα δω. Να κάνουν καταγραφή για να δικαιολογήσουμε και την περιοχή, την Νέα Ελβετία ρε φίλε. Έχω απορία δηλαδή, πόσοι πρόσφυγες έχουν έρθει από την Ελβετία. Στην Νέα Ελβετία πάει κάποιος ας πούμε να αφήσει τα λεφτά του. Είναι και αυτό, γεια. Είναι και αυτό. Αφήνει κάποιος τα λεφτά του. Έχει και στην Αθήνα Νέα Ελβετία, οπότε είναι... Έχει, στην Αθήνα. Ναι. Είναι προς το... Α, handball, κάτι handball παίζανε εκεί στην Ελβετία. Το Μέτς, εκεί προς την εκεί τη μεριά. Ναι, ναι, ναι. Το Μέτς, ρε, περιοχή στο Μέτς εκεί πέρα. Α, μην τρελαθούμε ρε παιδιά. Εντάξει, το καλύτερο για μένα είναι ο κόσμος. Υπέροχο. Ποιος έχει προγόνους που ήρθαν πρόσφυγες από την Ελβετία, να μας το πει. Αυτό, να βγει κάποιος να μιλήσει, ναι. Έγινε, σε χαιρετούμε. Να, είδες τι μαθαίνουμε και εμείς. Τελικά που βγήκες και μόνος σου, αυτό αποθέωσες τον εαυτό σου. Ναι, εγώ είπα για την Ερυθρέα την άλλη τώρα. Αλλά υπάρχει να τη μαθαίνει κανείς τώρα στο πρωί. Γιατί και εμείς, κύριε, εκεί δεν γίνεται να τα ξέρουμε όλα. Αυτές τις περιοχές τις αστικές με τους πλούσιοι, δεν. Χερσόνησος της Ερυθρέας είναι στην Τουρκία. Μαζί με την περιοχή της Τροάδος αποτελούν τα δυτικότερα σημεία της Μικράς Ασίας. Βρίσκεται δυτικά της Σμύρνης απέναντι από τη Χίο και χωρίζει τον κόλπο της Σμύρνης από τον κόλπο της Εφέσου. Δίπλα μας είναι και δεν το γνωρίζαμε. Άρα εξού και το Νέα Ερυθρέα για να μην παρεξηγούμαστε. Το Καστρί. Το Καστρί δεν είναι νέο Καστρί. Εδώ έπρεπε. Το σουβλατζίδικο της γειτονιάς μου, δεκαετία του 80 το λέγανε Καστρί. Εντάξει, ναι, από εκεί μεγαλώσαμε. Ο άλλος και ονομάζει τα σουβλάκια και τα σουτζουκάκια απλά το Καστρί, ρε παιδί μου. Να τελειώνουμε, κύριε Σιμώνα. Σαν το σπίτι του Προέδρου. Έτσι. Γιατί το Πάσο και δίνει τον κόσμο να φάει ψωμάκι. Και το Καστρί της Σταυρούπολης δίνει τον κόσμο να φάει σουβλάκι. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Και πίτα. Τι έγινε. Καλά είμαστε, εσύ. Καλά είμαστε. Εγώ πάγκο για άλλα στοιχήματα δεν μιλάω. Αλλά. Αλλά ξέρεις έγινε ο Μπουλκουμές. Μπουλκουμές δηλαδή. Πιάσα μια καλή τετράδα. Α, όλοι πληρωμένοι είστε εκτός από μένα. Τι έγινε παιδιά. Τι έγινε ρε παιδιά. Ήρθε ανάπτυξη στο στοίχημα. Τι έπιασες. Την τεράστια Ρόδερδαμ. Ρόδερδαμ δεν μπορείς να το πεις να πω. Ρόδερδαμ πως λέγεται ναι. Την τεράστια Πρέστον. Πρέσπες νόμιζα να πει. Και εγώ ναι. Το στοίχημα των Πρεστών. Αυτά είναι πάνω από τρία αποδόσεις. Ναι, ναι. Δεν μας αρέσει. Την τεράστια Σάλο Ρέτζο. Και τη δεταλοτεράστια Λίβερπουλ. Εντάξει, Λίβερπουλ ήταν ευκολάκι. Και να είχαν στη Λίβερπουλ, ε. Ναι. Θα πω, όχι μωρέ. Μια χαρά ήταν. Οπα. Και δεν κερνάς τίποτα. Δεν περνάς από εδώ μια βόλτα. Τι να έρθω να κάνω εκεί. Τίποτα, τα κέρδη. Τώρα ξέρεις πώς θα έρθω. Ναι. Μετά το κλαρίνο του τελικού του κυπέλου που θα κάνουν, εκεί θα είμαι το πρωί, μετά θα γίνει. Μάλιστα, να τα. Θα κάνουμε καιρό, σε δούμε δηλαδή. Ναι. Να κάτσει καιρό. Ναι. Ρε, εσύ, άκουρασε. Ναι. Ναι. Εσύ είσαι εδώ η ομάδα του δημοσίου που δεν μιλάω για άλλες ομάδες. Ναι. Κάποια στιγμή πρέπει να αναγνωρίσετε ότι είστε κρατικοδίαιτοι. Τέλος. Μάλιστα. Αλλιώς δεν θα υπήρχατε. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Ναι, γιατί ναι. Τι τώρα να πιάσουμε εδώ πέρα, αυτά τα έχουμε λυπηθεί. Και κλείνει και εκπομπή. Κλείνει και εκπομπή τώρα. Κλείνει τώρα, ας πούμε. Ναι. Αλλά πάπη, σε ετοιμάζω special live. Ω, άντε, άντε, κανονιστά. Να φάμε κι εμείς ψωμάκι. Είπα, ρε, φίλε, να φάμε κι εμείς. Σε ετοιμάζω special live, για άλλους είναι το live. Εγώ δεν θα συμμετέχω, αλλά τέλος πάντων. Είναι το μοναδικό live που θα κάνεις με ακροατές. Ναι. Και δεν θα τραγουδήσεις. Σωστό και αυτό. Και αν το πιο πετυχημένο. Έτσι. Θα βάλεις πάνω το... Α, δεν σε είπα. 6 Απριλίου εκεί. Ρεπετησιόν πάλι χαριλάω παίζουμε. Εκεί που ήρθα. Ναι, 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 ναι. Κανόνισε. Κανόνισε. Να πήγε ο Αναστάσης, να πήγε όλοι όπως είμαστε. Εννοείται. Έτσι. Εν τω μεταξύ ξέρεις τι, ε. Ναι, αλλά μην κάνεις πάλι τον πεθαμένο μέσα κατοικάδους. Κάδους, την άλλη φορά ήρθες εκεί πέρα και κοιτούσα την άλλη. Σε μιλούσαμε και έτρεμε. Αναστρίχιασα. Αφού τράβησα τα βλέμματα κατευθείαν ρε φίλε. Σωστό και αυτό. Σωστό και αυτό. Για να κλείσεις, ναι. Φαντάσου τώρα ένα live εκεί που έχεις το όφωνο. Να ανεβάσεις τον Παπούλια και τον Λευτέρη και τον Μιχάλη. Θα γίνει αυτό, θα γίνει παιδιά, θα γίνει. Το υπόσχομαι. Σε κάποια στιγμή. Έγινε, σε χαιρετούμε. Τσάω, τσάω. Για τους λάτρηδι επίσης στατιστικής, τώρα άκου κάτι που δεν το ψήξε κανένας. Υπάρχει ομάδα εν ονοματή Πρέσπα Μπιρλίκ.
με στο σήμα της μια γαλέρα έχει και την τουρκική σημαία και αγωνίζεται στη δεύτερη κατηγορία της Σουηδίας. Χάος, χάος όλα αυτά. Τι έχει κάνει η Βαλκάνια? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Πρέσπα Μπυρλίκ, έτσι λέγεται. Αυτό, εμένα μου αρέσει το ιστιοφόρο που έχει στη θάλασσα να αρμενίζει. Είναι στην Πρέσπα. Ναι, ψάω. Λες, καλημέρα στη γραμμούλα. Καλώς τον. Τώρα με τα νέα που πιάσαμε μήπως του χρόνου έχουμε καμιά νέα Πρέσπα, άμα τύχει κανένα άλλο πρωτάθλημα, γιατί ετοιμάζεται ο Σονούπου και η νέα Τούμπα. Νέα Τούμπα σε δύο χρόνια, αν ξεκινήσει... Η νέα Τούμπα σαν την Ελβετία και αυτή... Ναι, τι... νέα Ερυθρέα και τα λοιπά, το πήγα εκεί λίγο στην προηγούμενη συζήτηση, αλλά δεν το πιάσατε. Ναι, δεν μείναμε πίσω. Ναι, όχι, το πιάσατε μια χαρά, αλλά... Αλλά ήταν αποτυχημένο. Θα βρούνε κανένα σαντάλι του Μεγαλέξανδρου και δεν βλέπω να γίνεται. Ναι. Κανονικά από τώρα έπρεπε να λέγεται νέα Τούμπα. Οι άνθρωποι, εντάξει, ήρθαν όπως και οι υπόλοιποι, ας πούμε, από εύξηνο, από τέτοιο. Γιατί δεν ονομάστηκε. Σκέψου τώρα να έχει από κάτω τον τάφο του Μεγαλέξανδρου και να πέσει το δίλημα. Δεν θα κάνουμε γήπεδο και θα έχουμε τον τάφο του Μεγαλέξανδρου. Όχι, ρε, θα γίνει ανταλλαγή όπως η Υπουργός Πολιτισμού θέλει να δώσει τον δρομέα να πούμε και να πάρει το χάλκινο. Κάτσα, δώστε κάτσα παρατηρήσει. Όχι, αυτό δεν τρολάει. Σιγά μην γίνει τάφο τώρα... Μεγάλου Αλεξάνδρου, άμα τον ανακαλύψει και να γίνει νέα Τούμπα. Τι λες, ρε, θα φρέπει τώρα. Ποιο Μεγάλο Αλεξάνδρου. Αυτό ακριβώς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Καλά, ρε, στρέμματα του ελληνικού στρατού υπάρχουν. Θα βρούμε, του στρατού, του στρατού του Μεγάλου Αλεξάνδρου είναι. Σωστό. Παρακαλώ. Τη Μακεδονική Φάλαγγα. Τα στρέμματα. Έτσι. Αφού δεν πάτε που δεν πάτε, α πούμε, στον κλειστό τη Φιλέα, άμα θα γίνει και η νέα Τούμπα, θα κανονίσουν τα παιχνίδια έτσι, καπάκι μετά το ποδοσφαιρικό μα και πάρει κανένα φράγκο να πούμε και στο Θείο Μάρκο. Πάλι μιλάω σοβαρά τώρα, γιατί. Ναι, βρήκε εσύ ώρα. Ναι, βρήκε εσύ ώρα. Όχι, τι, έτσι είναι, έργε. Τώρα, όταν κάνουμε πλάκα, κάνουμε πλάκα. Δεν το σκέφτηκαν όμω. Άμα θα γίνει το γήπεδο εκεί δίπλα και κανονίσουν τα παιχνίδια του μπάσκετ να γίνουν καπάκι μετά του ποδοσφαίρου, έτσι πω θα βγαίνουν τα παόκια από τη νέα Τούμπα και στο κλειστό τη Φιλέα δίπλα. Θα μπαίνουν και στο κλειστό της Φιλέας και 2-1. Μάλιστα. Έγινε, σε χαιρετούμε. Τσαο, τσαο. Φουντώσαν οι γραμμές τώρα όλοι. Ένα λεπτάκι μας έμεινε. Μισό δευτερόλεπτο. Καλημέρα. Καλημέρα. Μισό δευτερόλεπτο. Λοιπόν, ο Πασχάλης σου το άφησε να το καταλάβεις ότι χρειάζεται τραγουδιστή το συγκρότημα. Ναι, καλά, αυτό το ξέρουμε. Αυτό που λείπει είναι, λοιπόν. Και να δώσω και τους νικητές. Νικητής σήμερα ο Φωτιάδης με 4 και στη δεύτερη θέση με 3 ο Λεφέρης και η Εύα Μπράουν. Έλα, εντάξει, άστα τώρα, τα Εύα Μπράουν, σε παρακαλώ ρε εσύ, άστα, εντάξει, άντε τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα. Ένα λεπτάκι. Καλημέρα. Εδώ ονομάσα την Αλκμίνης νέο Ρέντι τώρα. Ναι. Θα ονομάσουμε τη νέα Τούμπα. Πολύ καλά. Ευχαριστώ, γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Και τελευταία γραμμούλα μας κλείνει, καλημέρα. Παμπή. Έλα, κλείστο. Το crop top τι είναι? Ποιο? Το crop top, το σουτιέν, τι είναι? Α, νόμιζα ήταν καμιά εντολή στο Photoshop, τίποτα τέτοιο. Δεν λέει crop top, τι σημαίνει? Πού να ξέρω? Γιατί πήγε, λέει, ξέρω από σουτιέν. Πήγε μία στο αεροπλάνο της Aegean με crop top και την κατεβάσανε κάτω, λέει. Τι να πω, δεν ξέρω ρε εσύ. Έχω να δω crop top από το πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ. Πήγε, λέει, αγόρασε κάτι και έβαλε πάνω της για να πετάξει με το αεροπλάνο, γιατί το crop top δεν είναι αποδεκτό. Μάλιστα, έγινε. Εγώ με crop top θα πετάξω στην Τζαμάικα. Με crop top. Έγινε, τσάω. Έτσι λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας λαμβάνει τέλος με αυτή την καταιγιστική πληροφορία και πολύ χρήσιμη είδηση. Αναστάση μου, σε ευχαριστώ που με συντρόφευσε σε αυτή τη δύσκολη ημέρα. Για εμένα την μπουκωμένη. Σε μπούκωσα τώρα εδώ, εντάξει. Το άνοιξε στο περιφερειακό. Παραδίδουμε σκυτάλη στον Κωστίτσα Τσατσαρό. Θα σας κρατήσει συντροφιά μέχρι και τις 10. Εμείς ξανά αύριο εδώ στις 6 για την πρωινή μας πανδεσία. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Φιλιά, τσάω.